Αν δεν κάνω λάθος, ήμασταν στο 44-45 εκεί ήμασταν. Και είχαν γίνει κάποιες ερωτήσεις, οι οποίες δεν προλάβαμε να τις απαντήσουμε. Και επειδή πιστεύω ότι το μάθημα το δικό μας, η συνάντηση δικιά μας είναι βασικά με διάλογο και όχι με μονόλογο, εδώ είμαστε, διότι υπάρχει το εξής φαινόμενο, το οποίο συναντάται πολλές φορές σε αίθουσες δασκαλίας. Κατά τη διάρκεια του μαθήματος δεν τίθενται ερωτήσεις. Αλλά μόλις τελειώνει ο καθηγητής, αρχίζουν οι ερωτήσεις. Κανένα πρόβλημα. Αλλά άλλο είναι να κάθομαι εδώ και να παίρνω επίσημη θέση και να απαντάω, και άλλο είναι εκείνη την ώρα που ετοιμαζόμαστε. Αν έχουμε λοιπόν κάποιες ερωτήσεις με αυτά που είπαμε, τώρα βέβαια πρέπει να θυμόμαστε και τι είπαμε, αλλά κάτι θυμόμαστε. Κάπου θυμόμαστε πάνω κάτω. Εδώ είμαστε ευχαρίστως να απαντήσουμε. Έτσι. Μπορούμε και να ξεκινήσουμε και καθοδόν να γίνονται ερωτήσεις. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να με διακόπτετε με μία προϋπόθεση. Να μου θυμίσετε μετά που είχα μείνει. Γιατί δεν είναι εδώ. Τι λες, Γιώργο? Δεν γίνεται, γιατί έχω ξεφύγει πάρα πολύ. Έτσι είμαστε εμείς. Που ξεφεύγω. Εδώ δεν έχουμε όρια εμείς εδώ πέρα. Εδώ τα πράγματα είναι δημοκρατικά, ελεύθερα και πρέπει να γίνει. Ξέρεις τι γίνεται? Όταν ερωτάμε για κάτι, δεν μπορώ να απαντήσω. Δηλαδή, αν μου κάνετε μια ερώτηση τώρα για το Φιζάλι, πρέπει να απαντήσω. Είναι τέτοιος ο χαρακτήρας μου. Προκαλούμε και όταν με προκαλούν, απαντάω στην πρόκληση χαρακτήρας. Δεν μπορώ να απαντήσω. Κατάλαβες? Και εδώ το κοινό έχει διάφορες ερωτήσεις. Εντάξει, σου λέει. Και εκείνη την εποχή, ας πούμε, τι γινότανε στην Κίνα. Πού θα ξέρω εγώ, πάση περιπτώσει, τι γινόταν στην Κίνα. Είπα να μου πει μια κυρία ο Εσκισμό, ξέρω εγώ, ποιος ήταν ο ξάδερφος του Τσαντάρη. Είναι δυσχερής η θέση μου, ξέρετε. Απαντάτε όμως. Δυσχερέστατη. Απαντάω, βεβαίως και απαντάω. Ό,τι μου ήρθε. Τώρα βέβαια που υπάρχει το έτσι, και όταν κάνω μάθημα κυρίως στους αξιωματικούς και τα λοιπά και φοιτητές, έχουν βγάλει το έτσι και κάνουν. Έτσι λέω τι θα γίνει. Μόνο εγώ δεν το έχω αυτό το πράγμα. Όλοι οι άλλοι τα βλέπουν. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, με τα Δεκεμβριανά είχαμε τελειώσει. Κοιτάξτε τώρα, μπαίνουμε σε δύσκολα νερά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Μπαίνουμε σε δύσκολα νερά, τα οποία, ξέρετε, οι διάφοροι που διδάσκουν, ιστορικοί και μη, τα αποφεύγουν. Γιατί κι άλλη μια φορά είχαμε κάνει μια τέτοια κουβέντα παλιότερα και υπήρχε στο ακροατήριο σύγχυση και αντεγκλήσεις. Αυτά ανήκουν στην ιστορία. Ο καθένας βέβαια έχει την άποψή του, μερικοί τα έχουν ακούσει από τους γονείς τους ή από το σπίτι τους, μερικοί άνθρωποι έχουν, ας πούμε, και λάβει μέρος στα τεκτενόμενα εκείνης της περίοδου και δεν σημαίνει ότι ήταν εκούσιοι συμμετέχοντες, ήταν και ακούσιοι. Υπήρχε ένας κύριος εδώ στο ψυχικό, πέθανε ο καημένος τώρα, μεγάλης ηλικίας, ο οποίος όμως με είχε βοηθήσει να ξεκινήσω αυτά τα μαθήματα πριν 8 χρόνια, ο οποίος μου είχε πει και του είχα πάρει συνέντευξη, το οποίο, τέλος προς τον άνθρωπο τώρα, τον Αγαλάκη που είναι, μου είχε περιγράψει την ομιλία του από το παλιό ψυχικό, πώς τον πιάσανε, του χτυπήσαν την πόρτα του σπιτιού του, ήταν 18 χρονών, 17-18 χρόνια, και το πήρε παράγων δημοτικός αργότερα εδώ. Δεν θέλω τέτοια. Να χαρείτε. Δεν μπορώ να ανοίξω όντως τώρα από ονόματα. Δεν μπορώ. Άλλο εσείς, άλλο εμείς. Δεν είναι η ίδια βαρύτητα. Βέβαια. 103 κιλά τώρα. Όπως καταλαβαίνετε και πήγε με τα πόδια, έφτασε στη Θεσσαλία. Κοιτάξτε, η ιστορία είναι ζώρικο πράγμα. Και έχει ένα κακό, πολλά κακό. Ιδεολογικοποιείται. Και όταν ιδεολογικοποιείς την ιστορία, που δεν είναι δυνατόν να μην την ιδεολογικοποιήσεις ή να την δεις υποκειμενικά, τότε το πράγμα γίνεται δύσκολο. Και υποχρεώνεται ο ιστορικός για να είναι κάπως αντικειμενικός. Κάπως. Δεν υπάρχει αντικειμενικότητα εδώ πέρα. Να πάρει και τη μία θέση και την άλλη. Να κάνει ένα παιχνίδι ping-pong, γιατί έχει άποψη. Αλλά πρέπει να κάνει ένα παιχνίδι. Και πολλά πράγματα, ξέρετε,
οποία θεωρούμε ότι έχουμε κατασταλάξει, από επιστημονικής πλευράς δεν έχουμε κατασταλάξει. Υπάρχουν πάντα ερωτηματικά. Γιατί το πρόβλημα της ιστορίας είναι όπως, ας πούμε, στην αρχαιολογία, να έρθει και η νεολαία. Την νεολαία, να λαμβάνει διδάγματα. Λοιπόν, έτσι, καταλάβατε, είναι θέμα πως πολλά ντοκουμέντα δεν έχουν δοθεί, δεν υπάρχουν. Πολλοί που έχουν λάβει μέρος στα γεγονότα έχουν αφήσει απομνημονεύματα, αλλά τα απομνημονεύματα είναι άποψη. Είναι και πηγή, αλλά είναι άποψη. Που έχω τύχει να πάρω συνεντεύξεις από ανθρώπους οι οποίοι έχουν ζήσει εκείνη την εποχή και να το απομνημονίζω τη ζήση. Και οι οποίοι είχαν κατασταλαγμένη άποψη, θεωρητική, πρακτική και ιδεολογική. Και τον ρώταγα με τον πατέρα μου, όταν ήμουν έφηβος και του έμπαινα κιόλας, γιατί ήθελα να τον προκαλέσω. Και μου έλεγε διάφορα πράγματα όταν ήθελε, τα οποία εν μέρει με διαφωτίσαν. Από την άλλη, όταν μιλάς με έναν άνθρωπο που έχει ζήσει κάποια γεγονότα, τον αφήνεις να λέει. Δεν του μπαίνεις. Υπάρχει τεχνική ειδική πώς παίρνεις μια συνέντευξη. Δεν πας και τον, δεν είναι αυτά που είδαμε στην τηλεόραση, που πάει να μιλήσει ένας άνθρωπος και του την πέφτει ο δημοσιογράφος και του κάνει να πούμε στενομαρκάρισμα πρέσιμο. Πριν προλάβει του χρόνου κι άλλο κι άλλο. Τι είναι αυτά τα πράγματα, τι κτηνοδίες. Τι απαράδεκτα πράγματα. Ελάχιστοι άνθρωποι στην τηλεόραση παλαιοί αφήνουν τον άλλο να μιλήσει. Τον φωνάζει και λέει την άποψή του. Τον φώναξε, δεν και στη μόνος σου. Τι πράγματα είναι αυτά. Δεν είμαστε σοβαροί. Δεν είμαστε, βέβαια. Πότε ήμασταν, για να είμαστε τώρα. Όπως καταλαβαίνω, αγαπητοί φίλοι, υπάρχουν αυτά τα προβλήματα. Κοιτάξτε, για κάποιους λόγους, τώρα αυτό είναι λίγο παρακινδυνευμένο που θα πω. Η ελληνική ιστορία έχει δύο χαρακτηριστικά. Τον εμφύλιο πόλεμο, η ιστορία των Ελλήνων. Ίσως και άλλο δηλαδή. Τον εμφύλιο πόλεμο και την προδοσία. Αυτά τα δύο είναι συστατικά στοιχεία του DNA. Ο εμφύλιος πόλεμος και η προδοσία. Είναι. Κυρίως ο εμφύλιος πόλεμος, ο τσακωμός. Ίσως γιατί τόνα, ίσως γιατί τ' άλλο, τώρα δεν χρειάζεται να μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες γιατί θα ξεφύγουμε. Βάση περιπτώσει, από τις αρχές του 20ου αιώνα, από τους Βαλκανικούς πολέμους και μετά, εμφανίζεται και πριν από το Γουδί και μετά, εμφανίζεται ένα δίπολο δημοκρατική βασιλική, ή αν θέλετε βασιλική αντιβασιλική, ή αν θέλετε βενιζελική κωνσταντινική. Αυτά τα πράγματα έχουν κάποια έτσι δυσκολία να τα ισοφαρίσουμε. Γιατί ο μεν βασιλιάς, υπάρχει ένα λάθος εδώ, ο μεν βασιλιάς είναι θεσμικός παράδειγμα και είναι διαβίου. Ο Βενιζέλος είναι πολιτικός και μια εκλέγεται, μια δεν εκλέγεται. Όμως, η άφηξη στην Ελλάδα ή οι διεθνείς συγκυρίες, οι οποίες οδηγούν στην άφηξη ορισμένων προσώπων, τα οποία έχουν κάποια δυνατότητα, έχουν κάτι να πούνε, φέρνουν κάτι καινούριο, δημιουργεί πάντα αντιδράσεις. Κατά την άποψή μου, χωρίς να είμαι ειδικός, από τους λίγους νόμους των φυσικών επιστημών που επεμβαίνουν στην ιστορία, που δεν είναι φυσική επιστήμη, ίσως και δεν είναι και επιστήμη 100% μεταξύ μας, είναι η δράση-αντίδραση. Τι να κάνει, η δράση-αντίδραση. Λοιπόν, έρχεται ο Βενιζέλος, υπάρχει μια αντίδραση, συσσωρεύεται πάνω του η αντίδραση, φέρνει καινούργια πράγματα. Συνεχώς μιλάμε στην ελληνική ιστορία για εξυγχρονισμό. Τι σημαίνει εξυγχρονισμός, αγαπητοί? Και σήμερα που μιλάμε, και τώρα έτσι, το 2030, θα πούμε πάντα, πρέπει να εξυγχρονιστούμε. Τι σημαίνει εξυγχρονισμός? Η ενσωμάτωση μιας χώρας στο παγκόσμιο σύστημα. Πώς το βήμα μας θα το προσαρμόσουμε στο βήμα άλλων χωρών που θεωρούμε ότι είναι καλύτερες. Είναι δυνατόν? Προς το παρόν δεν είναι δυνατόν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μιλάμε. Ήρθε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος να φέρει κάτι καινούργιο. Δεν είναι καλό ή κακό. Δεν μπαίνω τέτοια θέση, εγώ δεν μπαίνω ηθική θέση στην ιστορία. Αμέσως ένα κομμάτι του ελληνικού λαού αισθάνθηκε ότι απειλείται. Πάντα και οι λαοί περισσότεροι έχουν ένα συντηρητισμό.
Συντηρητισμός δεν είναι κακό πράγμα. Είναι ακριβώς η προσπάθεια του ανθρώπου, ο οποίος έχει προσαρμοστεί σε ένα περιβάλλον, να θέλει να συνεχίσει να ζει σε αυτό το περιβάλλον. Συντηρητισμός δεν είναι μόνο, ξέρω εγώ, να μην θέλω να πάρω μοντέρνο τηλέφωνο ή να μην μαθαίνω κομπιούτερ κτλ. Όχι. Αυτά είναι δεξιότητες. Συντηρητισμός είναι, ας πούμε, να μην έχω διάθεση να αλλάζω κάθε 5 χρόνια δουλειά. Ποιος άνθρωπος έχει διάθεση, έχει μια δουλειά, δεν θέλει να φύγει. Κάθε 3-4 χρόνια να τον αλλάζει και να ψάχνει καινούργια δουλειά. Αυτό όμως το να θέλω να μείνω κάπου μόνιμα είναι μια μορφή συντηρητισμού, διατήρησης κάποιων πραγμάτων. Άρα η κόντρα δεν είναι, και αρχίζει εμφύλιος πόλεμος, δεν είναι η κόντρα μεταξύ Βενιζέλου και Κωνσταντίνου. Κωνσταντίνος είναι άλλο πράγμα. Είναι βασιλιάς. Είναι διάλογος, είναι βασιλιάς. Είναι κόντρα μεταξύ Βενιζέλου και ενός πολιτικού χώρου, ο οποίος είναι ο παλαιός, ο παλαιοκομματικός χώρος, αυτός ο οποίος εξελίχθηκε μετά την Ελληνική Επανάσταση, ο οποίος συνεχίζει να διατηρεί ορισμένα στοιχεία του επαρχιώτικου κοτζαμπασισμού του 19ου αιώνα, πολύ ζωντανά, και ο οποίος δεν ανέχεται τις μεταρρυθμίσεις του Βενιζέλου. Τον εξυγχρονισμό που θέλει να φέρει ο Βενιζέλος. Ο Βενιζέλος είναι φιλελεύθερος. Τι σημαίνει φιλελεύθερος? Αν μια έννοια έχει τόσο πολύ κακοποιηθεί, είναι η λέξη φιλελεύθερος. Τον ακούμε και σήμερα και γελάμε. Εγώ τουλάχιστον ακούω κάποιους που λένε φιλελεύθερο, αλλά δεν ξέρω τι σημαίνει. Άμα ρωτήσεις 10 ανθρώπους, έχουν τελειώσει και σχολείο. Τι είναι ο φιλελευθερισμός? Σε κοιτάνε. Σε κοιτάνε. Τώρα τους φοιτητές αφήστε, δεν ξέρουν τα παιδιά, δεν μαθαίνουν. Αλλά γεια σας. Τι σημαίνει φιλελευθερισμός? Είχαμε πει τι είναι. Είναι ιδεολογία. Είναι ιδεολογία η οποία προάγει την ατομικότητα. Είναι μια βιοθεωρία η οποία θεωρεί πως το άτομο είναι μοναδικό και υπάρχουν δραστηριότητες, να το πω έτσι απλά, όπου το κοινωνικό σύνολο, και αυτό υφίσταται, έτσι, ο άνθρωπος είναι μες στην κοινωνία, δεν ζει εκτός της κοινωνίας, να μας κρούσώσει. Δεν επιτρέπεται, δεν μπορεί, δεν έχει δικαίωμα. Υπάρχουν ορισμένα όρια πέρα από τα οποία η κοινωνία δεν μπορεί να παρέμβει στη ζωή του ατόμου. Ζωή, δικαιώματα, περιουσία, ιδιοκτησία. Πάνω στις αρχές του φιλελευθερισμού, που είναι πολιτική ιδεολογία. Χτίστηκε η Γαλλική Επανάσταση, χτίστηκαν τα δικαιώματα του ατόμου, του πολίτη, δεν είναι τα δικαιώματα της κοινωνίας. Έτσι, τα δικαιώματα του πολίτη, του ατόμου. Δεν είπαν τα δικαιώματα της κοινωνίας. Αυτό όμως διαμόρφωσε καταστάσεις δύσκολες. Πέρασε από τη σφαίρα της πολιτικής στη σφαίρα της οικονομίας. Και έχουμε την ελεύθερη οικονομία. Το laissez-faire, laissez-passer. Το laissez-faire, laissez-passer δημιουργεί άλλες καταστάσεις. Και επειδή είναι α και β, διότι έχουμε διαλεκτική σχέση πάντα στην ιστορία, ως αντίπαλο δέος του άκρατου αυτού φιλελευθερισμού και ατομικισμού, μιλάω για το 19ο αιώνα, αρχές του 20ου, εμφανίζεται ο κοινωνισμός. Εμφανίζεται ο σοσιαλισμός. Σοσιετέ, η κοινωνία. Και έχουμε δύο πόλους γύρω από τους οποίους παίζει το παιχνίδι. Βενιζέλος λοιπόν είναι φιλελεύθερος. Έχει άλλες δυνατότητες. Είναι άνθρωπος της Αγγλίας. Στην εξωτερική πολιτική δεν υπάρχει πολιτικός Έλληνας, ο οποίος είναι άνθρωπος της Ελλάδος. Δεν υπάρχει. Ήδη πρώτης Ελληνικής Επαναστάσεως, η τύχη του ελληνικού λαού και του πολιτικού του προσωπικού έχει διαγραφεί. Έχει δηλαδή επισημοποιηθεί. Δεν υπάρχει πολιτικός ο οποίος, που έχει κάποια δυνατότητα να μιλήσει, ο οποίος να ακούει την Ελλάδα. Ακούει μόνο ό,τι του λένε απ' έξω. Εγώ και πιθανώς κι αλλού. Αυτό είναι δεδομένο. Και όποτε θέλετε και προσκληθώ, εδώ είμαστε. Και εδώ είμαστε να τα πούμε. Επαναλαμβάνω, από την Ελληνική Επανάσταση και μετά, διότι αυτό μας ενδιαφέρει. Οι εντολές έρχονται απ' έξω. Εάν δεν είσαι ευεπίφορος σε εντολές που έρχονται απ' έξω, καλύτερα δεν βγαίνεις από το σπίτι σου. Ούτε από το σπίτι σου. Αυτά που λέγονται και λέγονται, εντάξει, τα λέμε για να αναγνωρίσουν το βράδυ. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Έτσι λοιπόν και αυτός είναι άνθρωπος της Αγγλίας και τον φέρνει οι Εγγλέζοι. Ποιος τον πληρώνει? Εκεί σηκώνουν τα χέρια ψηλά. Ποιος τον πληρώνει? Ο Μπενάκης. Μόνο ο Μπενάκης. Πάμε παρακάτω. Αυτά όμως, αυτές οι
καινοτομία που θα αναφέρει ο Βενιζέλος, δημιουργούν αντιδράσεις στο σώμα του νεοελληνικού μικροαστισμού, του αγροτικού κόσμου, ο οποίος είναι κατεξοχήν παραδοσιακός και συντηρητικός, ο αγροτικός κόσμος είναι αντιδραστικός. Αγροτική τάξη κατά Μάρξ δεν υπάρχει. Ό,τι πιο αντιδραστικό για το Μάρξ, έτσι, είναι οι αγρότες. Μα θα μου πείτε το δρεπάνι είναι οι ακτήμονες αγρότες, οι πολίτες, που είναι προλετάριοι. Αυτός που έχει έστω και 15 στρέμματα, έχει ιδιοκτησία. Δεν είναι προλετάριος. Μα θα έχει να φάει. Δεν είναι. Έτσι. Λοιπόν, αυτοί βλέπουν τις. Και ο άνθρωπος έκανε και πολύ σπουδαίες μεταρρυθμίσεις, αντιδρούν. Αντιδρά ο Γούναρης, μεγάλος του πολέμου, είναι ο Γούναρης, ο θείος του Κανελόπουλου, που εκτελέστηκε μετά την Κρασιατική καταστροφή. Ο Μεταξάς είναι διακηρυγμένος εχθρός του Βενιζέλου, όσον αφορά και τα εσωτερικά και τα εξωτερικά. Καλά, ο Μεταξάς είναι και περίεργος. Είναι και περίεργος ο Μεταξάς, σαν άνθρωπος. Και διαφωνεί σε όλες τις εξωτερικές πολιτικές του Βενιζέλου, διαφωνεί ο Μεταξάς. Διαφωνεί. Τώρα και στα εσωτερικά, άλλο πράγμα. Εχθρός του είναι και ο Τσαρδάρης. Απέναντι στο φιλελευθερισμό του Βενιζέλου, ο οποίος εμφανίστηκε ως κέντρο δεν υπάρχει. Το κέντρο, η λέξη κέντρο, ως πολιτική συμπεριφορά, ως πολιτική κατάσταση, εμφανίζεται μετά την κατοχή. Όταν έχουμε δύο άκρα, τα οποία εσωσφάζονται. Εμφανίζεται λοιπόν μια ομάδα παλαιών βενιζελικών και παραβενιζελικών, οι οποίοι σχηματοποιούνται στο κέντρο. Η λέξη κέντρο στο πολιτικό λεξιλόγιο εμφανίζεται μετά το 1958. Τότε ο Απέλης περιέξει πολιτική στον Βενιζελική μεγάλη ελεύθερη, τον είχε ξεχάσει. Ούτε και αυτή η Βενιζέλο από το 1932 και μετά, άνθρωποι της Αγγλίας, ο Κοκλής Βρεγγάρης, Βρετανία, Κατσόρας, γιατί κάνουν την ένωση. Διότι μετά τις όρκες της Λοζάνης, ο Βενιζέλος αλλάζει τι σημαίνει κέντρο. Έχει μεγάλες ικανότητες, βλέπει τι σημαίνει Αγγλία. Αυτά ξέρετε, μας μείνανε και αρχίζει να προσεγγίσει την επαναλαμβάνω. Τα πούμε, τα ξαναλέμε. Στηρίζομαι με τον αγαπητή φίλη, αρχίζει εκεί μια κόντρα. Και εμφανίζεται στην ελληνική ζωή και ο γνωστισμάδες στα κύματα. Επαγγελματιών να ανέχονται άλλες χώρες, είτε στη Μεσόγειο, είτε στον Βορρά, είτε στον Νότο, να έχουν μεγάλο ο Έλληνας της πιστή απέναντι. Σκαλάει τα σχέση, όλη η ισχύ, όλη η επιβίωση. Όλη η ζωή των Εγγλέζων στηρίζεται στο στόλο. Στον τον πολεμικό και τον εμπορικό. Το πολεμικό στόλο, όπως λένε οι Εγγλέζοι, γιατί φτιάχνει για να προστατεύει το εμπορικό. Και αυτή η ιστορία του 19ου αιώνα στην Ελλάδα, όταν το 19ο εκατομμυριοφόρο στον Πειραιά. Οπότε είναι αντιβασίλητες Πατσίφικο. Τι είχαμε πει συνήθως στον Πειραιά, χουντικός κανονιές, έκανε και ένα διοικητισμό. Χούντα δεν έβγαζε τίποτα να σας πω. Δικτατορία, το να επιβάλλει την άποψή του για τον Όσλο, η Ιταλία ήταν στο αίμα. Αλλά είναι υπολογίσιμη. Ο Πάγκαλος ήταν βιομηχανική χώρα, εκεί στόλα. Η Ελλάδα και αυτή είναι υπολογίσιμη κάπως. Της κλείνουν και η Μεσόγειο και είναι βασιλικός. Και ο Βενιζέλος ακολουθεί ένα δόγμα, πλαστήρα το οποίο δεν το ξέρουμε πολύ. Ένα χαρακτηριστικό, ο Ανέδρας, όλοι αυτό, Χαβίνης, όλοι όλο, σύμμαχος κανενός. Διότι ήδη η συμμαχία με τους αξιωματικούς δεν κάνει καθόλου. Το Παπαδόπουλος και το Πιέρσον και όλους αυτούς τους είδε. Και πριν, κατά την Κρασιατική δεν ήταν μέσα αυτό, είχε και μετά στη Λοζάνη. Γιατί άρχισε να διαμορφώνεται και σχέσεις με την Ιταλία, πια του Μουσολίνη. Να ξέρουμε ότι το Μουσολίνη τον θαυμάζαν πολύ. Να τα κουβεντιάσουν. Τον θαυμάζαν όλοι. Και δημοκρατικοί και στρατιωτικοί και ο Βενιζέλος ήταν υπόδειγμα. Διότι την Ιταλία την άρχισε τάξη. Μπορούμε να κάνουμε μια στάση στο Βενιζέλο και να περιγράψουμε λίγο το σχέση του και με το κεφάλαιο, Μπενάκη, Ζαχάρο, Ποδοσάρη, και τη σχέση του με την εσωτερική πολιτική, πριν το πόλεμο. Θα μπορούσαμε να κάνουμε στάση, αλλά δεν είναι το θέμα σήμερα. Βεβαίως το κρατάω, δημοκρατική χώρα στο τέλος, μπορούμε να σταματήσουμε το να πούμε λίγα πράγματα.
λαμβάνει ρίσκα και σοβαρά σύμβοση. Αυτή η χρησιμοποιεί τις αλλαγές που φεύγει το Βενιζέλος και στο τέλος φεύγει ο Βενιζέλος, φεύγουν 1500 εξωματικοί, το κεφάλαιο, το παιχνίδι, οι πιο μήχανοι. Έρχεται ο Γεώργιος, αυτή η φέρνει διότι βλέπει αν πει ότι έχει κάνει ένα αστικό μετρέσμα. Ξέρετε μια κοινωνία του 80% είναι αγρότες, χωριάτες. Η ελληνική κοινωνία του 1920 είναι 80% χωριάτες. Δεν ρώτησε Βενιζέλος. Χωριάτες φέρνει ο Παπαπετρένο. Πώς θα κάνει ένα αστικό μετασχηματισμό. Βγαίνει ο Μπαρμπαγιάννη, μια χώρα και το κάνει ο Μπαρμπαγιάννη, πλούσιοι τσιφοκάτες και αγρότες και 20.000 εργάτες και τι εργάτες. Στα αλεύρια, στους φούρνους, στις οικοδομές και στα εκμαγεία. Αυτό είναι το προλεταριάτο, το οποίο έχει ενδιαφέρον. Μπορεί να ρίξει μια ματιά στο ημερολόγιο, θα είναι πολύ ωραίο. Αν αυτό μπορεί να διαβάσετε σε αυτό. Είναι φιλοβασιλική γιατί ο αγροτικός κόσμος και στην Γαλλία ψυχολόγια, γιατί στην Γαλλική Επανάσταση η δυτική Γαλλία γίνονται οι καλλιές στη Γαλλία και φανατικά φιλοβασιλική. Στην Γαλλική η Βανδέρα, η οποία είχε στην καρδιά με το Σταυρό, είχε ξεσηκωθεί και είχε πόλη στη Γαλλική Επανάσταση. Και πάνω στα κάτω. Και στείλανε καβεσέρος, έστειλαν οι πολίτες αυτούς, τους έσπανε πολύ ράδιο. Οι αγρότες είναι συντηρητική ομάδα. Γιατί αρχίζουν και αλληλοθωρίζουν εκεί μέχρι τώρα, αλλά τότε η εποχή ζουν, είχε μέσα μια διαδικασία για να τύχει μια μεγάλη προσωπικότητα. Για 20 χρόνια θα μας απασχολεί ο Μαπάγος. Βασικών εναλλαγών. Ελέγχει το στρατό, περιμένει το κλίμα, περιμένει την εποχή γενικές σχέσεις. Περιμένει να κάνει το προϊόν με το βασιλικό. Δεν είναι ο αστός και ο οποίος είναι είναι ναυτικός. Βγαίνει έξω με το καπνί, δίνει διατακτικές, δίνει συναλλαγματικές, πληρώνει, χρωστάει, γυρίζει κάτι, δείχνει, βγαίνει από το χωριό του, βγαίνει από την πόλη του, ταξιδεύει, ανοίγει τα μάτια του το κόμμα. Μιλάμε για την ελληνική κοινωνία στο παρελθόν, στην Κεφαλονιά. Η κοινωνία είναι το 1980-1990, όπου και επαρχιά και τα πάνω και βάζουν πούλμαν και πάλι στην Ιταλία και πάλι. Είναι άλλο. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει αυτός, αναλαμβάνει, γίνει αγρότης το 1900, καταγεί το Σύνταγμα και κάνει δικτατορία. Το 1935 η Αγγλία δεν μιλάνε. Δεν θέλει τόσο πολλές περιοχές, χώρες περιφερειακές κτλ. Να έχουν κοινωνίες δημοκρατικές. Γιατί να, πώς θα ζήσουν, ό,τι καταλάβω. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος με περιορισμένο όπου ζει, που επιβιώνει μέσα σε ένα κλειστό χώρο, τι θα έχει. Ένα πράγμα ζητάει ο αγρότης. Λίγο περισσότερη γη και λίγο βοήθεια από κάποιον για να μην πεθάνει. Γιατί ξέρεις όμως αυτό, του έδωσε, γιατί έκανε ένα δασμό. Το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής ιστορίας δεν είναι ούτε ο Βενιζέλος, ούτε η Κώστας έχουν στην Κεντρική στην Ευρώπη. Έχει ένα κοινοβούλιο, θα αποστούν κι άλλες απόψεις. Και δεν θα τις ακούει. Το ξέρει τι θα γίνει στο 17ο αιώνα. Στην Ελλάδα θα γίνει συσχετισμός από την εποχή της αρχαίας Ελλάδας. Τραβάμε μια δικτατορία με τον Γεώργιο, στην οποία ανήκουν σε συγκεκριμένους ή σε αριστερότητα. Και οι φτωχοί αγρότες δεν έχουν ένα κομμάτι να κατηγορήσουν. Η Ελλάδα γίνεται Ελλάδα, όχι με το πρωτόκολλο του λόγου. Η Ελλάδα γίνεται Ελλάδα, όπως είπαμε, με πολιτικό προσωπικό Μοδούρος. Παίρνουν 4 εκατομμύρια στρέμματα γης και τα συνήθισε πρώτος. 40 ποτιστικά και 80 ξερικά. Τότε η Ελλάδα γίνεται Ελλάδα. Τότε οι κυκλάδες, ούτε τις πλησίες του αγρότης, ούτε τις πλησίες. Στα ξερονίσια, ο Μεταξάς τα αναβάθμισε. Τι Σύφνο, τι την Μύκονο, τι την Πάρο, τι την Άξο Καραϊτικά στην Καρτό, όποιος ήταν μέσα στην εκεί. Αν δεν του την Ερτσινόλα, αν δεν τον έβαζε στην Παγκοπόλωμα ο αγρότης, έχει 50 στρέμματα. Και ο κύριος, όταν δηλαδή γίνεται αστός. Όταν ήρθες δεν πάνε να είναι στο χωράφι μέσα. Αστός είναι. Ο αστός είναι ο κάτοικος της πόλης. Ναι, αλλά μέσα από τη διαδικασία του κοινωνικού πολυπληρωματισμού, του ταξικού πολυπληρωματισμού, τι είναι ο αστός. Ένας που κατέχει μέσα παραγωγής. Είσαι 100 στρέμματα, δεν είσαι φτωχός, είμαι στο πόλεμο. Αυτό θα το πούμε, και ζεις. Και βλέπει τέτοιο μάρκετινγκ τώρα. Την ίδια ώρα δίνουν τεράστια οικονομική και στρατιωτική στους τουρίστες. Που δεν θα τους βάζουν στο πόρτα και δεν τους βάλουν. Το μεγάλο αίτημα του λαού κατά τη διάρκεια του πολέμου της γης. Είχαν πολλές συναντήσεις. Αν πέρασε σκληρές εποχές,
Ήταν όταν οι ίσχυοι τους Μακεδόνες πήραν τα εδάφη της Οσιασίας, τα μοιράσαν σε αυτές και φτιάξαν τον αγρότη και τους καλούσαν. Τότε μάλιστα, όταν πέσανε κανένα πάνω τσιμπρικάδες και τους τα πήραν και τους κάνανε από έξω, είπαν περάστε Τούρκοι να μας σώσει. Απλά πράγματα ξέρετε αυτά. Πότε διαλύθηκαν την αυτοκρατορία, να είναι τον Αθήνα. Όταν διαλύσαν τα οι Έλληνες στο ζήτημα, όταν διαλύσανε ούτε να το συζητάει την κοινωνική του αγρότη στρατιώτη στη Βόρεια. Γιατί αυτός ξέρει ότι πολεμάει. Ο Κονίκας γιατί να πολεμάει. Έχει ελληνικό πληθυσμό κτλ. Ούτε να το συζητάει. Δηλαδή σε κάστρα, σε πολεμάμε. Τρώμε τα ισπανικά μαζί, τα καλάβρητα, τα στενίτσα, δεν το δεκάνησα. Στον τόπο πηγαίνω καραγίσας και το εκεί πολεμούς και όταν στους Τούρκους. Και πήγαν και άρχισαν να κόκκαρα τους εκεί. Το βρέτε διάβανε και το δεκάνησα. Το χωρίο και θέλουμε, πήγε στη Θεσσαλονίκη, ήταν τις Αφρικάδες και το ξέρετε. Ενώ δεν ξέρω σου είπα πολύ όσο θα πάτε, θα σας δώσω χτίσμα. Θα πάτε καλλιγρασία, τι να σας πω, και θα τα φέρω βόλτα και θα σας δώσω χτήματα στην υγρασία. Οπότε ο Καλαμακιάνος, ο Μανιάτης που πεινάει δεν έχει νερό να πιει, ξαφνικά θα βρεθεί στην πλούσια μας τη σύγκριση οικοκύρια. Πάμε στον πόλεμο. Δεν πρόλαστε σώμα. Και κανείς δεν έκατσε να σκεφτεί τι λένε. Το 1943 λοιπόν η Γερμανία πολεμούσαν 2 δισεκατομμύρια. Δεν είναι σύγκρουση. Είναι ανάμεσα η Σοβιετική Ένωση και η 260 και μάλλον. Αυτά γράφει η Αμερική 260. Είναι ένας λαός που έχει χωριστεί η Μεγάλη Βρετανία και να προχωρήσει και στα Ιγρασίες και τα λοιπά. Και στα Νοεμβριανά το 10. Στη Ριζόνα το 10. Που επεξαξίκαμε με τους Γερμανούς. Χειρότερα από τα δικαιώματα τα δευτερόλεπτα. Τα Νοεμβριανά το 10. Με τους Τούρκους των 18 των Μιλαξά κυνηγούσαν τους φιλελεύθερους. Παίζαν ξύλο. Σημειώναν τις πόρτας. Σωζόταν η ανθρωπότητα. Αν δεν με την Τουρκία στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, τώρα είμαστε σωτανοί, για άλλους λόγους, κράτος στη Θεσσαλονίκη με την βοήθεια των συνάδελφων, και κάτω για να ευχαριστούν μετά και εμείς είμαστε να υποχρεώσουν τον Κωνσταντίνο, πώς το λέει, Μόσχος, η Ιερία Γεράδα, και κάνουν απόφαση αυτή, ο Περκεγέα, οι μεγάλες δυνάμεις της Ελλάδα, η οποία στο Φάγελο με τους συμμάχους θα μας υποχρεώσουν όλες τον άξιο τον κόσμο που είναι μαζί του και τους φιλοβασιλικούς όταν έχουν αυτά συμβεί να υποταχθούν. Και αυτοί κάνουν ομάδες ενόντων, πρώην στρατιωτικοί, αυτό υπό την ηγεσία του Ταξίδη, και τους κάνει την μπάλα. Τους διανύζουν γιατί και να βάζει γκολ ο ίδιος, αλλά αφού διανύζει μια ομάδα για να τους σκίσει ένα τέτοιο να φύγουν. Γιατί να μην ζητάει τώρα την αγριέψανε και αυτοί να γυρίσουν στην Αθήνα και όπου ξέραν οι τάκρες ήταν κανείς. Και όπου βλέπανε σπίτι ή ξέραν ότι γίνεται ψευδός, ανοίγαν την πόρτα, τον δέρνανε, τον πετάγανε έξω, τον σκοτώναν, τα καίγανε, στον Ρούσπερ, στον Τζόρτζ. Δεν του λέγε παιδί μου. Αυτός πάει στην Υγρασία αυτό, γίνεται αυτό που γίνεται, έρχεται από την Υγρασία, συνεχίζει. Θέλω κι άλλο στο 36, ρίξω εγώ τον πόλεμο, θα κινδυνεύσω. Ο Βενιζέλος έχει χάσει περίπου την τετραετία του Βενιζέλου. Από έναν που δίνεται να κινδυνεύσει, μετά το 40 γιατί από τους Ρώσους και ο Βενιζέλος εκεί όντως είχε παγώσει το αίμα και κατά το Στάλιγκα είχε παγώσει το αίμα. Και αυτό τους έκανε ακόμα πιο αγαπητούς. Έχει τη συνθήκη της Λοζάνης που είχε φορά. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, είναι μόνο τους Τούρκους. Ο πόλεμος τελειώνει το Μάιο, εξαρτηθήκαν. Οι Γερμανοί κάνουν πάρα πολλά πράγματα του 1944. Δεν τα ξέρουμε, δεν είχαμε, δεν μπορούμε να κρίνουμε. Το Μάιο του 1944 είχε προηγηθεί γιατί όταν είχε προηγηθεί γιατί ζητούσαν οι πρόσφυγες για γύρω στο πίσω Άγγλα, 40 και αυτό ελπίζαν οι πρόσφυγες και το ψηφίσαν. Πριν τη Γιάντα, αυτός και αυτή γίνεται να στο πω. Είδε ότι αυτό ήταν αδύνατο, υπέγραψε τις συμφωνίες της Άγγλας με τους Τούρκους, τον Γερμανό με τον Τεχεράνη και κόπιο με το Κάιρο, και από την Καζαμπλάνκα, τους 40 έχουν τέτοιες συναντήσεις Αμερικανο-Κινέζο και στην Τεχεράνη και θα πήγαινε μια σειρά που έλεγε Λαϊκό Κόμμα, είναι αυτό στάδιο. Έχουμε τα Αδάνα, η δεξιά, και πάει στα άλλους όρους. Και λέει να μιλήσει με τους Τούρκους. Πάμε να τους τάξει, να βγουν για αυτή την κάρτα. Πάνε λοιπόν βέβαια διάλογα. Όπου εκεί πλέον άλλος όρος που κακοποιημένα, τι σημαίνει δεξιά, να δουν τι θα γίνει. Και κάποια είναι πραγματικό προχωράει προς το αιώνας. Πέφτουνε και τώρα τους Βολσεβίκους και μετά. Ωραία. Η Ρωσία πήγε στο εσωτερικό της. Δηλαδή η Τουρκία είναι ένας κόσμος φιλοπαράμετρος του ανατολικού στήματος και του 24 που από την επανάσταση των Βολσεβίκων και μετά είναι κοινωνιολόγος. Τη συνθήκη του Μπρέστη-Λιτόφσκι με τους Γερμανούς στο 18 κινείται από τους Πολωνούς, περισσότεροι και λίγο μετά είναι δεξιοί. 20 του 18 τους αγώνες που κάνουν να κρατήσουν τις περιοχές ανατολικά
τη Ρώσια ως Σοβιετική Ένωση, δεν μόνο Ρώσια, κλείνονται στα σύνορά τους. Έρχεται ο Στάλιν και λέει ότι ο προλεταριακός ρατσισμός γενικώς υπάρχει. Αλλά η θεωρία δεν πρέπει να κάνουμε την παγκόσμια αλλά θεμελιώσουμε για να είμαστε στη Σοβιετία. Βάση περιπτώσει, δεν τυχαίως, προσπαθεί να οργανώσει τη Ρωσία. Με τιμήσεων των Γερμανών στον πολιτική προσοχή. Έκανε κάποιες προσπάθειες διπλωματικές και πριν, αλλά με το ανάστημα. Να πούμε και πολλά πράγματα. Και άρα, βάση περιπτώσει, ο Τσάμπερ γίνεται δημοκρατία από την καθημερινή της δημοκρατία στηριγμένη στις λόγχες του στρατού που παρέδεται στους Γερμανούς δημοκρατικών αξιωματικών. Αυτών που ήρθαν από τη Μικρασία και όσοι ήταν εδώ και δεν τους είχαν στείλει στη Μικρασία και ζητούσαν ερευνάς. Αυτού του κόσμου πρόταση στήσιμο στον τύπο. Το οποίο μαρτυρώσει το εσωτερικό του Στάλιν πριν το Μολότοφ. Επειδή είναι εβραϊκής καταγωγής, ήταν ξεκαθάρισμα κομματικό διώχνει ο Στάλιν και με το Μολότοφ για να μπορέσει να κάνει συμφωνία και να τον διαβάσει. Δέστε, ο Λιβίνο λοιπόν προτείνει στους Άγγλους και τους Γάλλους τα επιμέρους θέματα να γίνει καλή συμμαχία, ώστε να κλείσει κάτι όπως το πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν πρέπει να στη μέση. Αλλά το κατηγορούν προβότες και παραδώσαν έτσι η πατρίδα. Στην πατρίδα. Η Μικρασία δεν τα βαρέσει. Η Μικρασία νομικά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Κάντε την πατρίδα και μετά. Δεν αδυνατιάστηκαν και δεν την κάνουν. Να κάνουμε παγκόσμιο πόλεμο. Ναι, δεν είναι δυνατόν να γίνει πόλεμο στην Ευρώπη. Δεν είναι δυνατόν να πολεμήσουμε τους Γερμανούς. Χωρίς τη Ρωσία. Η Ρωσία να πάρει τις γιατί το πάντα. Όχι. Το καμία αντίθετο είναι το κατηγορητή. Διότι μεταξύ τους λέει και της Ρωσίας, νομίζω ο Χαβίνης ήταν ο παραγωγός επίτροπος του εισαγγελέα. Μια μάρτυρα, ξεχάσατε τον Ναβαρίνο. Ο πρώτος που ξεχάσατε τον Ναβαρίνο. Ποιοι μας ελευθερώσαν. Οι Εγγλέζοι και οι Γάλλοι. Και τα πάρατε με τους μάχους. Να τα βρούμε. Και βγάλατε τον βασιλιά εδώ να ασχολείται στη μύτη. Στο Φούλτον του Μιζούρι, ενώ όπως το σώσταν ένα παραπέτασμα σιδερένιο ξεκινάει από το Στρατίνο και καταλήγει στην Αδριατική. Αριστερά, όπως κοιτάμε το χάρτη, είναι οι δημοκρατίες και δεξιά η δικτατορία των Σοβιετικών, έτσι, με τους λόγους τρόπους που μόνο αν χαρακτηρίζουν θα κάνουν παιχνίδι. Στρέμματα θα μας περιπτώσει. Έτσι. Όταν τα λέγαμε για την Μικρασία, το Φλεβάρι, θα τα ξαναπούμε και αυτά, να τα ξαναρχίσουμε κάτι στερεώς. Σίγουρα μια όμως, δεν ήταν θα κάνουν τεράστια να χωρίσουν. Η εστίαση ήταν η ρεβάνς μιας ομάδος στρατιωτικών υποστάλων. Ποιος ήταν ο ηθήνος ιδεολογικός νους των επαναστάτων, ο Γεώργιος Παπανδρέου. Ο Γεώργιος Παπανδρέου ήταν αυτός που τους κατήφθηνε ιδεολογικά. Αυτά τα είχε συμφέρον τους ξεκαθαρίσει. Μια παράταξη, η ελίτ ξεκαθάρισε την άλλη. Με τα όπλα των στρατιωτικών στην πλάτη της Μικρασίας. Εκείνη την εποχή είναι κάτι τραγικά. Το καταστηματική μου μητέρα η Γαλλία, κάθε ερώτηση θα ξαναπούμε. Που λέει ότι θα κάνει στρατό. Δεν ήταν ο στρατό. Γι' αυτό και έγινε στη Ρωσία. Δεν ήταν σοβαρό. Αυτός λοιπόν ο κόσμος, τσαβάζει το ξύλο που έχει φάει η Γαλλία, το ξύλο που έχει φάει η Γαλλία και τη μούρη της που έριξε ήδη από μετά η δημοκρατική αυτό το γεγονός. Και ο πλαστήρας πάει και κάνει το 14 ξύλο και πάει και κάνει όλα από τον είχα πάρει του τιμίου τον πλαστήρα και πήγε να προστέκει σε στέγμα να δώσει. Και έφυγε στην Γαλλία να δώσει. Στην Αλγερία έχασε με το Μαρόκο, έχασε στο Λίβανο, έχοντας ότι η Συρία έχασε. Στην Αλγερία το κάτι άλλο. Δεν κουνιέται η δημοκρατία. Και προετοίμαζε τον Άμεσο Βασιλιά, όταν όλοι η Γαλλία από τη λέξη του Ελευθερία είχε να πάει στη Ρωσία. Πού θα μπει στη Ρωσία? Στην κατάσταση, στη μία αποδοχή του βασιλικού θεσμού, κάνει το κύμα του 30. Θα μου λαγριφτούμε. Παίζουμε, αφήσουν τα κοκαλά τους εκεί. Είμαστε σοβαροί. Καλά. Οι Αμερικάνοι διαλύουν την Ευρώπη οργανωμένα και σωστά. Φτάξαν στους Γερμανούς στην Ουκρανία, μέχρι να την πάρουν, θα ρισάξουν στην πίνα. Δεν θα μου φως να ανάψουν. Όχι, Γαλλία. Χώρα του πολιτισμού. Λέει λοιπόν ο Στάλιν, ποια Γαλλία? Τι τούτοι έχουν? Έχουν κάνει κάτι πολιτιστικό οι Γάλλοι? Απαντάει, λέει ο Στάλιν.
Και το απαντάει ο Τσόρτσιλ, να μην τα λες αυτά, η Γαλλία είναι ο ίδιος ο πολιτισμός. Περιέργως, μέχρι τότε υπάρχει στη Γαλλία μια παροιμία που λέει πως οι Άγγλοι θα συμπαθήσουν τους Γάλλους όταν ασπρίσουν οι Αιθίωπες. Είναι κλασικό. Ναι. Όταν ασπρίσουν οι Αιθίωπες, οι Άγγλοι θα αγαπήσουν τους Γάλλους. Και όμως ο Τσόρτσιλ, περιέργως, τους είχε τους Γάλλους και τον Ντεγκόλ, ο οποίος έβαινε στη μύτη των Αμερικάνων. Όχι τόσο των Σοβιετικών, αλλά των Αμερικάνων. Δεν θα τον δει, ο Ρούσβελτ δεν θα τον δει τον Ντεγκόλ. Γιατί τους έκραζε, τους έβριζε, τους έλεγε εσύ το η Γαλλία, εμείς. Και Γαλλία δεν του λέει. Τι Γαλλία είναι αυτή η Γαλλία. Τέλος πάντων και μπήκε και η Γαλλία στο παιχνίδι. Αυτό θυμίζει άλλες εποχές. Βάζει τη Γαλλία ο Τσόρτσιλ στο παιχνίδι γιατί θέλει πολλούς παίκτες απέναντι στη Ρωσία. Άλλο να κοπεί η Γερμανία στα 3 και άλλο στα 4. Κόβει τη Γερμανία, βάζει και τη Γαλλία, δεν παίρνει και τη Γαλλία μας. Ήδη βλέπετε το μέτωπο των Δυτικών που το φτιάχνει ο Εγγλέζος, γιατί είναι δαιμόνιος, απέναντι στους Ρώσους. Ήδη ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, αγαπητοί φίλοι, έχει ξεκινήσει. Στις συνομιλίες της Γιάλτας και νωρίτερα έχει ξεκινήσει. Στη Γιάλτα οι Σοβιετικοί προελάβουν. Και κάτι άλλο συζητήσαμε, κατά πόσον οι Σοβιετικοί θα επιτεθούν στους Ιαπωνέζους, γιατί ζητούσαν οι Αμερικάνοι, εμείς κάναμε επέμβαση στην Νορμανδία, τώρα εσείς βοηθήστε μας να χυμίξετε στους Ιαπωνέζους. Ο Στάλιν ήθελε να χιλιαδεί στους Ιαπωνέζους, γιατί για να τους πάρει τη Σαχαλίνη κάτι νησιά να τα πάρει. Έτσι, δηλαδή, τι πράγμα. Τα πήρε, είχε 1,5 εκατομμύριο στρατό. Οι Ιάπωνες πάθανε πανολεθρία σε μεγάλο μέρος και αναγκάστηκαν οι Αμερικανοί να ρίξουν τις 2 ατομικές βόμβες για να κλείσουν συνθήκη ειρήνη, μην κατέβουν παρακάτω οι Ρώσοι, γιατί κινδύνευε και ο Τσαγκαϊσέκ. Βέβαια, έτσι ήταν αυτή η ρήψη των ατομικών βομβών, που είναι το τέλος του Παγκοσμίου Πολέμου και η αρχή της ατομικής εποχής. Σε μια Ιαπωνία, διάφορα ντοκουμέντα λένε ότι ζητούσε να παραδοθεί. Συζητούσε δηλαδή τρόπο παράδοσης. Και μάλιστα είχα διαβάσει μια φορά ένα άρθρο στη στρατιωτική επιθεώρηση Αμερικάνου, Άγγλου, Λιβού, όπου έλεγε ότι δεν καταλάβαμε ακριβώς πώς ήταν η έκφραση παραδείγματο οι Ιαπωνέζοι. Σας το λέω πολύ απλά. Εν πάση περιπτώσει, αυτά γίνονται. Το Μάιο λοιπόν τελειώνει. Η Γερμανία έχει παραδοθεί. Εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά. Τον Αύγουστο είναι η ατομική βόμβα. Τον τέλη Αυγούστου η Ιαπωνία. Παραδείγματο. Ναι, αλλά η Γερμανία 9 Μαΐου. Έτσι. 9 Μαΐου. Έτσι, οι Γερμανοί τελείωσαν η Γερμανία, μπήκαν στο Βερολίνο, τη χωρίσανε και άρχισαν τα παιχνίδια με τους συμμάχους. Εδώ η κατάσταση είναι περίεργη. Εδώ από το 1936 μέχρι το 1945 έχει μεσολαβήσει τη δικτατορία του Μεταξά, το κυνηγητό, η διάλυση του πολιτικού συστήματος. Δεν υπάρχει πολιτικό σύστημα. Ο Μεταξάς το έχει διαλύσει. Οι αστεί πολιτικοί είναι ή κυνηγημένοι ή στο σπίτι τους ή στην εξορία. Ο Κανελόπουλος στην Κύθνο που πήγε, ξέρω εγώ, και στην Κάριστο, ο Παπανδρέου στο σπίτι του, ο Μιχαλακόπουλος στην Πάρο, και λουζοπέθανε και ο άνθρωπος, ο ένας εδώ, ο άλλος εκεί, τα διέλυσε όλα Μεταξά. Η κτηνοδία Μεταξά έχει εκλειφθεί από πολλούς Έλληνες ως χρυσή εποχή της ελληνικής ιστορίας. Δεν ξέρω γιατί. Διότι ο Μεταξάς, όπως και όλες οι δικτατορίες, κάνουν κάποια έργα. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο ελληνικός λαός ήταν ευτυχισμένος. Όχι στο γύψο. Μπροστά του Παπαδόπουλος ήταν, πώς θα λέω, και αγωγείο. Η σκληράδα του καθεστώτος δεν περιγραφόταν. Γιατί είχε βάλει και όλους τους Έλληνες στη σειρά να παρελάβουν, να τον χαιρετούν, να τον χειροκροτούν. Πράγματα που τα έκανε και ο Παπαδόπουλος μέχρι το σημείο. Δεν έπρεπε. Αυτός τα έκανε. Δεν τόλμαγε να ακουνηθεί κανένας. Και αυτός βέβαια δεν τόλμαγε να ακουνηθεί στο Γιώργο. Καθόταν μπροστά στο Γιώργο, να μην πω πώς. Να μην πω πώς. Τα γράφει ο Ποδοσάκης στα απομνημονεύματά του, στις εργασίες που είναι γι' αυτό. Τα γράφει. Πώς στεκόταν ο Μεταξάς μπροστά στο Γιώργο. Όπως καταλαβαίνουμε αγαπητοί φίλοι, έρχεται ο πόλεμος, ο Μεταξάς έχει πάρει, του έχουν κάνει την ένεση και τελείωσε,
Σκεφτείτε ότι είχε 7 γιατρούς απάνω του. Είχε 7 γιατρούς, Γερουλάνο, τον ένα τον άλλο, απάνω του. Και φέρνει ο Άγγλος στρατηγός Άγγλο γιατρό. Γιατί τι χρειαζόταν. Έφερε μια φιάλη οξυγόνο, σοκ, δεν υπήρχε αλλού. Και του έκανε και μια ένταση. Πάει. Τώρα θα κάτσουν οι Εγγλέζοι που θα κάνουν πόλεμο, που κάνουν πόλεμο, να συζητήσουν πιθανότητα ανακοχής των Ελλήνων με τους Ιταλούς. Είμαστε σοβαροί. Την Ελλάδα την έχουν οι Εγγλέζοι αναλώσιμη. Αναλώσιμη. Όλοι του. Εκεί είναι και το Τουρκουλάκι. Είναι αυτό. Να μην μιλάει η κυρία, θα απαιτεί ο λόγος. Μιλάμε δημοκρατία, τώρα θα πάμε. Είναι στον δρόμο, να μην μιλάει για τον λόγο. Να πάει στα μέλη σου. Είναι 3 που μιλάτε. Απέναντι. Εδώ, στο μπαλκόνι. Στο μπαλκόνι. Να επιβληθούν οι κυρώσεις. Πάρα, λίγο έξω. Λίγο έξω και γίνει. Έτσι κυρίες, ακούγεστε μέσα. Ακούγεστε μέσα. Πιο σιγά. Ορίστε μας. Λοιπόν, αγαπητοί, μέχρι εδώ ερωτήσεις. Ναι, Γιώργο. Όλο αυτό το προήμιο, πώς συνδέεται με το τέλος του πολέμου, Το ελληνικό ή το ξένο. το ελληνικό, Ναι. κυρίως. Γιατί πάνω σε αυτό είχαμε επικεντρωθεί. Με τον Πίπολο, μεταξύ Κωνσταντίνου και στη συνεχεία την κατάρρευση του ελληνικού συστήματος του Ξανταξά και φτάνουμε στο 44-45, εκεί είμαστε. Φτάνουμε στο 44-45 μέσα και νωρίτερα, μέσα σε κλίμα εμφυλίου πολέμου. Άρα η διαδικασία αυτή, το χαρακτηριστικό αυτό του δίπολου που συνεχώς χτυπιέται, χτυπήθηκε το 16, χτυπήθηκε στη Μικρασία, ένας συνεχής αμφίλιος. Στο Μεσοπόλεμο με τα κινήματα. Με το Μεταξά έρχεται η κατοχή και στην κατοχή το πολιτικό προσωπικό, το λεγόμενο δημοκρατικό φιλελεύθερο πάει στη γωνία, δεν μετέχει. Ο αστικός κόσμος δεν. Όταν μπαίνουν οι Γερμανοί, πάει σπίτι. Κοιμάται. Ο βασιλιάς έχει φύγει, ο Τσιόδαρος έχει φύγει. Κυβέρνηση η οποία δεν είναι συνταγματική, έτσι. Δεν έχει βγει από εκλογές αυτή η κυβέρνηση. Είναι η συνέχεια του Μεταξά. Μετά του Μαξανοκοβιζής, τον οποίο τον χαστούκησε ο Άγγλος πρεσβευτής μες στη Μεγάλη Βρετανία, γιατί δεν σήκωνε, δεν άντεχε να συνεχίσει να πολεμάει ο ελληνικός στρατός όπως το θέλει ο Παπάγος, του ξέφυγε η κατάσταση μέχρι να φύγουν οι Εγγλέζοι. Τον είδε ο Γεώργιος, του είπε πας, πήγε σπίτι του και αυτοκτόνησε. Έτσι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Άντεχε ο Κορζής αυτά τα πράγματα. Δεν ήταν τέτοιος άνθρωπος. Έτσι, ήταν πατρίδης, σεμνός άνθρωπος. Με τους γκάνγκστερ, πάει αυτό. Μα δεν του είπα τίποτα, λέει ο Γεώργιος, δεν του είπες εσύ, ο Εγγλέζος τον είπε. Γιατί, κάτσε ο Εγγλέζος να λυπηθεί, σε απικία ήταν. Οπότε, το βενιζελισμός, αντιβενιζελισμός, γίνεται τώρα δεξιά-αριστερά. Διότι τη θέση του πολιτικού προσωπικού που έχει εξαφανιστεί, την παίρνει το ΚΚ. Και την παίρνει το ΚΚ πολύ καλά και οργανωμένα. Ένα κόμμα μικρό, καταφέρνει μέσα στην κατοχή σε 2 χρόνια, μέσα στο ΕΑΜ, τι κάνει, ο εισοδισμός. Χώνεται και φτιάχνουν το ΕΑΜ, το οποίο είναι το προκάλημά του. Είναι και κουκουέ, είναι και άλλα πράγματα. Είναι και ο Τσιριμόκος, είναι και οι σοσιαλιστές, είναι και απότακτοι και κυνηγημένοι δημοκρατικοί και γίνεται αυτό που λέμε το ΕΑΜ. Το ΕΑΜ, το οποίο εκεί που ο πολιτικός κόσμος δεν κάνει κάτι, εμφανίζεται το ΕΑΜ να κάνει. Το οποίο, αν δεις τη διακήρυξη του ΕΑΜ, είναι πολύ πιο συντηρητική από τη διακήρυξη και του ΕΔΕΣ και του ΕΚ. Αυτά τα δύο τα άλλα που είναι βενιζελικά κεντρώα, έτσι, οι παρατάξεις, έχουν πολύ πιο σοσιαλιστικής μορφής διακήρυξη, το ΕΔΕΣ και το ΕΚΑ, από το ΕΑΜ. Το ΕΚΑ ήταν του Ψαρού. Του Ψαρού. Εθνική και κοινωνική. Ο οποίος ήταν δεξιός. Ήτανε βενιζελικός. Βλέπετε, δεν σημαίνει ότι ο βενιζελικός είναι αριστερός. Δεν ήταν του Λαϊκού Κόμματος. Ήταν βενιζελικός απότακτος.
Αυτό ήταν το χαρακτηριστικό. Με το κίνημα του 35, πάνω από 1000. Εννοείται του ναυτικού. Όχι. Απότακτος του στρατού Ξηράς, είπαμε, που έλαβε μέρος στο κίνημα του 35 με το Βενιζέλο και απέτυχε. Μπακετζής, Σαράφης, Τσιγάντες, αδερφοί Τσιγάντες, Ψαρός, Ζούλας, Καμένος, όλοι αυτοί ήταν αξιωματικοί που κάναν το κίνημα του Βενιζέλου και χάσανε, ιτηθήκανε. Γίναν μάχες το 35 στη Μακεδονία, γίνανε μάχες, σκοτωθήκαν μεταξύ τους στο Στριμώνα. Ανέβηκε ο Κονδύλης, ο επωνομαζόμενος και Κεραυνός, να τους φέρει βόλτα. Και είπε στο τέλος τους, αυτά τα παγωμένα νερά του Στριμώνα, έτσι το φιλοσόφησε, ο Κονδύλης Βλάχ, το φιλοσόφησε, βούλιαξε η δημοκρατία. Διότι τους νίκησε και είχε κατέβει αεροπορία και έκαιγε χωριά ελληνικά στη Μακεδονία. Βομβάρδιζε η αεροπορία η Βασιλική, το φιλοβασιλικό του Λαϊκού Κόμματο, βομβάρδιζε χωριά, πόλεις βομβάρδιζε στις Σέρβες, εκεί στις περιοχές. Γιατί εκεί είχε πρόσφυγες και ήταν με το Βενιζέλο. Όλο αυτό λοιπόν το η Αγριάδα μπήκε σε άλλη δομή στην κατοχή. Όταν αυτοί οι αξιωματικοί ζητήσαν από το Μεταξά να πάνε στο μέτωπο, έτσι, ο Βλαστής είχε φύγει, ήταν στη Γαλλία. Τους είπε Μεταξάς δεν σας θέλω. Στρατηγοί, εξαιρετικοί αξιωματικοί. Μου επιτρέπετε να διαβάσω κάτι που έχει γράψει ο Βλαστήρας, δηλαδή δεν μπορώ να γράψω το μεγάλο, να το διαβάσω έτσι κομμάτια-κομμάτια. Ο Βλαστήρας τη 16η Ιουλίου του 1941 στέλνει μια επιστολή στον Έλληνα πρεσβευτή στο Βυσί. Τον Ιούλιο του 1941 η Γαλλία έχει παραδοθεί. Μέσα σε 30 μέρες, 35 μέρες η Γαλλία παραδόθηκε, ιτήθηκε και παραδόθηκε. Και δημιουργήθηκε, υπογράφηκε η συνθήκη παράδοσης στην Κομπιένη και δημιουργήθηκε μια ζώνη μεγάλη το βορρά και δεξιά και αριστερά που την ελέγχουν οι Γερμανοί και ένα άλλο κράτος γαλλικό, πιο αυτόνομο, πιο ελεύθερο το πούμε, με πρωτεύουσα αυτή τη μικρή Λουτρόπολη, το Βυσί, προς τον νότο της Γαλλίας, υπό την διοίκηση του στρατηγού Πετάν. Στρατάρχης ήταν ο Πετάν, μεγάλη προσωπικότητα και έσωσε τη Γαλλία στις μάχες του πρώτου το 16 νομίζω, του Μάρτιου δεύτερη ήταν ο Πετάν, ήταν εξαιρετικός στρατηγός. Και ήταν και ο μέντορας του Ντεγκόλ. Λοιπόν, εκεί λοιπόν το Βυσί, νομίζω κάτι στις Κάνες ζει ο Βλαστήρας, τώρα ποιος τον χρηματοδοτεί, δεν ξέρω. Και στέλνει ένα μήνυμα στον πρεσβευτή που του ζητάει διαβατήριο για να πάει στην Αμερική, να ξεσηκώσει τους Έλληνες, να βοηθήσουν την Ελλάδα, η οποία ακόμα δεν έχει μπει στον πόλεμο, αλλά θα μπει στον πόλεμο. Να τη βοηθήσει. Όχι, συγγνώμη, έχει μπει στον πόλεμο, έχει μπει στον πόλεμο και έχει, συγγνώμη, ναι, και έχει ιτηθεί. Λοιπόν και λέει, αφού περνάει γενιές 14 στο Τζουδερό, παρ' όλα αυτά, όταν η αδεξιότητα της εξωτερικής πολιτικής του καθεστώτος της 4ης Αυγούστου οδήγησε τον ελληνικό λαό εις έναν άνισον πόλεμο με μια μεγάλη δύναμη ως η Ιταλία, έριψα εις την λίθιν όλα στα σπιτρίες και έκανα ό,τι εξητάτω από μένα συντελέσω στην επιτυχία του αγώνα. Ακεί προσεβίως τούτο μια έκκλησή μου προς τους Έλληνες της Αμερικής με ημερομηνία κτλ. Από τις ενάξεις όμως του μετά της Ιταλίας πολέμου, η ανησυχία μου υπήρξαν μεγάλη και παρά τα τοπικά νίκα του ελληνικού στρατού στα αλβανικά βουνά, προαισθανόμουν τα σολεθρία συνεπίας μιας αστόχου πολιτικής και προπαντός εκ της ενυπαρξίας ικανής διευθύνσεων στο πολεμικών επιχειρήσεων. Μιλάει για τον Αλβανικό πόλεμο. Η έπαρση των ανθρώπων του Σεσιπότος καθεστώτος της 4ης Αυγούστου, τους άρχιου, έτσι, αναζωογονηθέντων υπό την μαχητική νορμή του Έλληνου στρατιώτη υπερεύει κάθε όριο. Η τύφλωση των ή το τιάφτη, ώστε απέρριψαν και αφρόας προσφοράς προς συμμετοχή στον αγώνα ενός σεβαστού αριθμού εμπειρωτάτων αξιωματικών, τους οποίους το κίνημα του 1935 είχε θέσει εκτός των τάξεων του στρατού. Δηλαδή, ζητήσαν οι άνθρωποι να πάνε να πολεμήσουν. Τους είπαν όχι. Βλέπετε τα πολιτικά πάθη. Καίγεται η Ελλάδα και αυτή το χαβάρ τους. Κατά το τέλος του μηνός Νοεμβρίου 40, πληροφορούμε επασήμως ότι υπάρχει έδαφος διευθετήσεως της Ιταλοελληνικής σειράξεως τη μεσολαβήση της Γερμανίας. Έκαμε ό,τι ήταν δυνατόν στην περίπτωση αυτή, όπως επωφεληθεί η Ελλάδα της ευκαιρίας.
αλλά εχθρική στάση εναντίον μου και του καθεστώτος εν γέννη, αλλά και της πρεσβείας του DC, καθίστα αδύνατον την προσωπική μου ενέργεια κτλ. Στο τέλος λέει, και το μοιραίων επήλθε, η Ελλάς ήρθε προς αυτοκτονία παρά μιας βασιλικής κυβερνήσεως, δεχθήσεις με τα περιγράπτω αφελίας να αντιμετωπίσει τα δύο μεγαλύτερα στρατιωτικά δυνάμει της Ευρώπης. Και έτσι της υπεδείχθη υπό τη συμμάχου Αγγλίας ότι η βοήθεια θα είναι αυστηρώς περιορισμένη. Η ανήκωστη κουφότης της βασιλικής κυβερνήσεως υπήρξε η αφορμή μιας τραγικής καταστροφής της χώρας εντός ολίγων ημερών και ως να μην ήρθε τούτου ένεκα τελείας αγνίας των νεωτέρων πολιτικών μεθόδων, παρέτεινε ένα σκόπο στον πόλεμο για να στελεστεί η πράξη τελευταία του δράματος για της μετατροπής εις ερήπια της ωραίας αλλά τυχούς νήσου Κρήτης, την ευθύνη της οποίας κατά μέγα μέρος φέρει επί των νόμων του ο κύριος Τσουβερός, γέννημα ταύτης. Αυτά είχαν πω εις απάντηση κτλ. Επέπρωτο ύστερα από 20 ολοκλήρωνε τον αγώνας. Ο πλαστήρας πολεμάει 20 χρόνια. Και 20 χρόνια πολέμουσε συνεχώς. Πολέμουσε. Προσπαθίας και ελπίδας να εδώ στην προκεχωρημένη αυτήν ηλικία διαψευδόμενα όλα τα όνειρα της νεανικής μου ηλικίας και αν ποτέ συμπληρωθεί ο χρόνος παρενοστήσεως στην ποθήν πατρίδα, να μην έχω τη τύχη να δοκιμάσω τα ευχάριστα αισθήματα του νόστου, αλλά την λήψη και την βαθιά αμφιχθρία ανθρώπου θρηνούντος επί των ερειπίων της νέας αυτής της αρχής Καρκιδόνης. Δηλαδή ο πλαστήρας τι είχε στην κατανομή. Τι ήταν? Γιατί ο πλαστήρας ήθελε συνθηκολόγηση. Βεβαίως. Κάθε λογικός άνθρωπος ήθελε συνθηκολόγηση. Μόνο ο Γιαννάκης δεν τόλμαγε να τη ζητήσει, την ψηλοσυζήτηση, γιατί ήταν από πάνω Γιώργος. Τι πράγμα? Λόγω Αγγλίας. Λόγω Αγγλίας. Μόνο η Αγγλία δεν ήθελε συνθηκολόγηση. Και η Αγγλία, όπως είπαμε, όταν ήταν να γίνει πόλεμος, δεν τα ήξερα αυτά, έκανε δικτατορία και έφερε τον Γιώργο. Τον οποίο μεταξάς τον άπληκε με θρησκευτική ευλάβεια. Δεν τόλμη. Μάλιστα εμφανίζεται ως κάρακα φιλοάγγλος ο Μεταξάς, ο οποίος ήταν φιλογερμανός. Ένα πολύ μικρό κόμμα. Ναι, είπαμε, ναι, ένα γκρουπούσκουλο και είπε, γράφει στα μερολόγια του, έχει γούστο τώρα να με πάρουν και για φιλογερμανό. Δεν είμαστε πάρουν. Δηλαδή, ό,τι πει ο βασιλιάς και η Αγγλία. Θέλει η Αγγλία, αφού γράφει. Στο τέλος θα πολεμήσουμε για την τιμή. Ποια τιμή είναι μεταξύ? Για την τιμή του, ποια τιμή? Αυτός δεν πήγε ούτε μια μέρα στην Αλβανία. Ούτε, δεν ήταν μεγάλο, 70 χρονών ήταν, 72. Δεν πήγε ούτε μια μέρα στην Αλβανία, δεν έκανε ο στρατός. Ενώ ο Σοφούρης πήγε κοντά 90. Ωραία, ο Σοφούρης, ο Μιστόκλης, έδειχνε το σωστό τρόπο, δεν Μιστόκλης, ο Μιστόκλης. Αυτός πήγε από τις Σαμικοσαμιώτες, έτσι, πήγε στο πάνω, στο γράμμα. Ναι, πάση περιπτώσει. Αδελφοκτόνος, με πάση περιπτώσει. Και στη ζωή του μεταξύ. Όχι ο γράμμος. Αδελφοκτόνος τον γράμμο. Σοφούρης, Μιστόκλης, έχει μείνει ιστορικός. Λοιπόν, έχει ρίξει μια σφαίρα στη ζωή του μεταξάς. Πού? Πίσω είπαμε, από τα φουστάνια του Κωνσταντίνου, του Στρατάρχου, του βασιλιά. Εκεί ήταν. Πέταγε και ο Κοντούρης και πέταγε ο άνθρωπος ψηλός, ας πούμε, θεωρητικός άνθρωπος. Αυτός. Εκεί, ανθρωπάκι. Και με μέσο μπήκε στη σχολή Ευελπίδα. Και με μέσο μπήκε στη σχολή Ευελπίδα. Λόγω ύψους δεν μπορούσε να μπει. Ήταν και ο Μεταξάς, δεν είναι φιλοάγγλος ή φιλογερμανός, είναι φιλοβασιλικός το λέει. Ό,τι πει ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς θέλει τους Κινέζους, θα πάμε τους Κινέζους. Πάση περιπτώσει. Αυτό λοιπόν το σχήμα μπαίνει στην κατοχή. Στην κατοχή πλέον πολιτική δύναμη δεν είναι η αστή πολιτική. Πού είναι αυτή? Όταν ο Τσολάκογλου ανέλαβε πρωθυπουργός με τους Γερμανούς, και εν πάση περιπτώσει οι πρωτοβουλίες του δεν ήταν κακές. Θα συνεχίσει ο πόλεμος με την Wehrmacht. Δηλαδή να σφάξουν άλλα 30.000 παιδιά. Τι ωραία! Έτσι. Ποιος τα έλεγε αυτά? Αυτοί που πήραν το καράβι και φύγανε. Αυτά τα έλεγαν αυτοί που το τομάρι τους το προστατέψαν. Τα παιδιά πάνω τα σκέφτηκε κανείς? Που αγωνιστήκανε νηστικά, πεινασμένα, τραυματισμένα, τους κόβαν τα πόδια και τα χέρια. Παίζουμε τώρα. Ποιος τους σκέφτηκε? Θα πολεμήσουμε για την τιμή. Ας δεν μετάξα πολεμάσει, που δεν πολέμησε ποτέ του. Πότε πολέμησε? Όταν του είπα να πάει στην Μικρασία να λάβει το μέτωπο, εγώ δεν πάω, λέει. Γιατί ρε, εδώ και ο Βλάχος. Ο μπαμπάς είπαμε, Τσελενίτσα, Τσιμπλάχ που έφυγε στην καθημερινούλα, ο Βλάχος και του τα σέρνει, του τα χώνει.
Ρε εσύ άνθρωπε μικρέ, του λέει, σου ζήτησε η πατρίδα να τη βοηθήσει. Όχι, δεν πάω. Δεν πάω. Πετάξες μου το τομάρι. Δεν πάω, δεν φεύγω. Ρε πήγαινε, τώρα και άλλοι σκεφτεί ηλίθιοι, να έχουν το στρατηγό, να μην τον σέβονται, το στρατηγό τον παππούλα, να μην τον θεωρούν καλό, να ζητάνε από το μεταξά να πάει, άρα τον έχουν απορρίψει τον παππούλα, να μην πάει ο μεταξάς και να κρατήσουν τον παππούλα. Δηλαδή εδώ γελάνε. Και τα έκανε όπως δεν ήξερε στις μάχες του που έπρεπε να νικήσει τους Τούρκους και τους νίκησε το 21. Δηλαδή μιλάμε, οι άνθρωποι ήταν, πώς να σου πούμε, εκτός των και χρόνων. Αυτός να κάνει τη δουλειά του. Πάει αυτός. Οπότε στην κατοχή, ο ελληνικός λαός σχημάζεται. Πού είναι ο πολιτικός κόσμος, πού είναι η ταγή. Γιατί δεν ανακατευτήκανε. Γιατί χασί ήταν να ανακατευτούν. Τι λέτε κάτι. Δεν Δεν είπαμε προηγουμένως, εξυμφέροντος. Δεν είπαμε προηγουμένως τι σημαίνει πολιτικό προσωπικό στην Ελλάδα. Θα το ξαναπώ. Ιστορικά το. Αλλά στην εποχή του Σόλωμα. Στην εποχή του Μαυράτου, του Μισθοκλή, αυτούς λέμε. Μέχρι εκεί. Ναι. Αν καταλαβαίνω πώς μετασχηματίστηκε το δίπολο Ναι. Κομμουνισμός αντικομμουνισμός. με την αριστερά, ας πούμε, αυτό που βαφτίστηκε αριστερά με την ιστορία, συμμάχησαν όλα τα προοδευτικά, φιλελεύθερα, ναι. δημοκρατικά Ναι, στοιχεία, ναι. ενώ με τη δεξιά τα φιλοβασιλικά. Η δεξιά δεν μπορούσε να μιλήσει. Ο δεξιός κόσμος δεν είχε εκπροσώπηση, αλλά πολύ σύντομα είχε μια εκπροσώπηση με μια άλλη οργάνωση, τον ΕΔΕΣ, η οποία και αυτή είναι κεντρώα οργάνωση και με κάποιες έτσι σοσιαλιστικές τάσεις, αλλά πολύ γρήγορα ο Ζέρβας μετασχηματίζεται σε ένα αντίπαλο πόλο του ΕΑΜ. Τους Εγγλέζους δεν τους ενδιαφέρει αν είναι, πώς να σας πω, δεξιός και αριστερός. Θέλουν κάποιος να κάνει τη δουλειά τους. Εμφανίζεται το ΕΑΜ, ξέρουν πολύ καλά οι Εγγλέζοι τι είναι μέσα στο ΕΑΜ. Κυριαρχεί το ΚΚ, αλλά είναι καλυμμένο. Και επειδή και το ίδιο, επειδή δεν θέλει να εκτεθεί, έτσι, ακολουθεί και δέχεται κι άλλους, και κεντρώους και τα λοιπά και πολλούς άλλους. Ο σκληρός πυρήνας είναι το ΚΚ, αλλά το ΕΑΜ αρχίζει να αγωνίζεται, οργανώνεται, κάνει συσίτια, έχει εργατικά σωματεία στις πόλεις, έχει πυρήνες νέων, κάνει την ΕΠΟΝ, κάνει το ένα, κάνει το άλλο. Ένας λαός ο οποίος θα πει, εμείς δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να καταλάβουμε σε τι κατάσταση βρίσκεται ο Έλληνας εκείνη την εποχή. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Νομίζουμε ότι είναι τώρα. Δεν είναι τραγική κατάσταση. Πεθαίνουν οι άνθρωποι σαν τις μύγες. Η δυστυχία είναι απλωμένη στην Ελλάδα. Μαυραγορείτες, συνεργάτες, χάος γίνεται. Λοιπόν, υπάρχουν περιοχές που αυτό είναι οργανωμένο και κάνει κάποια συσίτια, δίνει κάποια βοήθεια, ενισχύει. Έξυπνα. Υπάρχει μια αλληλεγγύη. Και πολύ γρήγορα οργανώνεται και στρατιωτικά και πολιτικά. Αυτό όμως δεν αρέσει στους Εγγλέζους. Οι Εγγλέζοι δεν βάλαν την Ελλάδα στον πόλεμο για να γίνει κομμουνιστική. Οι Εγγλέζοι βάλαν την Ελλάδα στον πόλεμο να χαλακωθεί για να κάνουν τη δουλειά τους. Να κάνουν τη δουλειά τους. Όταν βλέπουν λοιπόν ότι μέσα στο ΕΑΜ υπάρχει το ΚΚΕ, το οποίο κυρίως το παρόδο είναι στα ελληνικό καθαρά. Ο Ζαχαριάδης έχει φύγει, τον έχουν μαζέψει. Είναι στον Ταχάου, αλλά είναι άλλο. Είναι στα ελληνικό και υπακούει στην Κομιτέρ, στην Τρίτη Διεθνή. Σου λέει τι γίνεται. Είπαμε, αλλά όχι έτσι. Οπότε βάσει της χρυσής αρχής που έχουν οι Εγγλέζοι του Διέρη και Βασίλευε, τι κάνουν. Του φορτώνουν δίπλα, του κολλάνε δίπλα το αντίπαλο δέος. Πού είναι ο Έδες. Ο Ζέρβας είναι δημοκρατικός, όπως είπαμε, αξιωματικός, βενιζελικός, κεντρός, ας πούμε, φιλελεύθερος, είναι και αρχηγός των δημοκρατικών ταγμάτων. Τα δημοκρατικά τάγματα ήταν μετά την Περσιατική καταστροφή του 22-23, στο Μεσοπόλεμο ήταν μπράβοι, στρατιωτικοί από τη Μικρασία, φανατικοί αντιβασιλικοί, αυτός ο Κονδύλης, ο Τερτιλής, ο πατέρας μου το έκανε στη φυλακή, ναι, δημοκρατικός και αυτός, δημοκρατικός, οι οποίοι γυρίζαν την Αθήνα
Και άμα βλέπανε βασιλικό, τον έκαναν μαύρο. Ήταν Πρετοριανοί των Δημοκρατικών. Έτσι πήγε. 22-32 κάναν κουμάντο οι Δημοκρατικοί, Φιλοβεντζελικοί και παρακάτω. 32-42 κάναν κουμάντο, 40 κάναν κουμάντο οι Φιλοβασιλικοί. Και μετά έρχεται η αριστερά. Οπότε ο αστικός κόσμος, ο πολιτικός κόσμος, στο αρχή δεν κουνιέται. Οι Εγγλές δεν κουνιόνται. Όταν όμως πάμε 42-43 και το πράγμα αρχίζει και βαράει, όταν τελειώνει το Στάλινγκραντ, όταν βλέπουν ότι κατεβαίνουν οι Ρώσοι, δημιουργούνται και άλλοι παράγοντες διεθνείς. Οι Γερμανοί μετά το Στάλινγκραντ βλέπουν ότι δεν μπορούν μόνοι τους να τα βάλουν με τους Ρώσους. Οπότε τι κάνουν, αλλάζουν το δίσκο. Εκεί που μέχρι τότε ήταν αυτοί και κανείς άλλος, τώρα λένε όχι. Εμείς είμαστε ένας ευρωπαϊκός στράτος. Η Γερμανία είναι ευρωπαϊκή χώρα. Δεν έχει σχέση με τους Μπολσεβίκους αυτούς, τους Τουρκομογγόλους, τους Ρωσομογγόλους, τους κόκκινους, τους αιματηρούς που έρχονται από πάνω. Αυτοί δεν νικάνε εμάς. Αυτοί νικάνε τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Αυτούς, ό,τι λέγεται και τώρα, κινδυνεύει ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, τον οποίο εμείς οι Γερμανοί, λαός, ευρωπαϊκός, με κουλτούρα κτλ. Προστατεύουμε. Κάτι. Η ιστορία συνεχίζει. Όπως το λέμε. Η ιστορία προχωράει δυναμικά. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι χαρακτηριστικό. Οπότε χτυπάει το καμπανάκι σε όλη την Ευρώπη ότι ξέρετε κάτι. Αφενός με οι Σοβιετικοί που κατεβαίνουν, αυτό δημιουργεί ένα δέος. Οι στρατιές, οι Ρώσικες που κατεβαίνουν, δημιουργούν για χάος. Για φοβερές μάχες, χιλιάδες σκοτώνονται και ο Στάλιν έχει κι άλλους. Έχει φέρει και τη στρατιά της Ματζουρίας απάνω από τη Σιβηρία, την έχει κατεβάσει και τους λέει: κοιμάται η Σοβιετική Ένωση, δεν είναι μόνο Ρώσοι. Έχει από Ουσμπέκοι, Καλμούχοι, Τατζίκοι, Μογγόλοι, Τσετσένοι, ο Κάφκασος, χαμός. Ωραία, τι γίνεται, δεν θα μας πνίξουν. Μα οι Γερμανοί είναι Ναζί. Μας κάνουν, ναι, αλλά εδώ το μοιχείο βέλτιστο. Εντάξει, τι να κάνουν. Και υπάρχουν ομάδες στην Ευρώπη, αστική χώρα, αστικά κόμματα, βέβαια υπάρχει αντίσταση τέτοια σαν το ΕΑΜ, υπάρχει και στην Γαλλία και στην Ιταλία, έτσι. Και στο Βέλγιο, υπάρχει και στην Ευρώπη τέτοια. Η Γαλλία έχει μεγάλη, τους Μακί. Είναι και ο Ντεγκόλ, τόσο συντηρητικός, αλλά ο Ντεγκόλ παίζει κυρίως εκτός Γαλλίας. Έχει στην Γαλλία οπαδούς. Η Ιταλία έχει και αυτή, το Κομμουνιστικό Κόμμα, δηλαδή μιλάμε, τι γίνεται. Ο αστικός κόσμος αρχίζει και σου λέει που πάμε. Βάζουν λοιπόν οι Εγγλέζοι που ξέρουν τους αντιπάλους και αρχίζει το πιστολίδι. Και μέσα στην κατοχή για τις θρησκευτικές ομάδες, για τις αστικές οργανώσεις, πολλές φορές αφήνουν τους Γερμανούς και καθαρίζουν τους λογαριασμούς μεταξύ τους, σε άγριο σημείο. Γίνονται κάποιες συμφωνίες, όταν βλέπουν οι Εγγλέζοι ότι παρατάνε οι Έλληνες τους Γερμανούς και τρώγονται μεταξύ τους, δεν συμφέρει και τους έχουν πολεμά και τους Γερμανούς να μπλοκάρουν εδώ 25 μεραρχίες. 27 μεραρχίες έχουν μπλοκάρει εδώ οι αντίσταση. Στην Ιουγκοσλαβία χαμός. Εκεί κι αν γίνεται χαμό. Εκεί το κάτι άλλο. Λοιπόν, παιδιά ηρεμήστε, κάνουν μια συμφωνία, ηρεμούν, αλλά χωρίζουν το μίσο. Ξαναρχίζουν. Αυτό είναι το παιχνίδι. Και φτάνουμε στην απελευθέρωση. Φτάνουμε στην απελευθέρωση. Το Γοργοπόταμο τι γίνεται. Στο Γοργοπόταμο το 42 τον Νοέμβρη είναι μια αντιστασιακή πράξη την οποία κατευθύνουν οι Εγγλέζοι πράκτορες, κομμάτες και τα λοιπά που έχουν έρθει εδώ και συμμετέχουν οι αντιστασιακές οργανώσεις αναλογικά. Είναι νομίζω 60 του ΕΔΕΣ που έρχονται και καμιά 150 του ΕΑΜ. Έτσι που βλέπονται, γίνονται, δεν έχουν γέφυρα αντιλήψεις. Εγώ την έχω. Και το έκανα. Και το έκανα, ναι. Κυρίως το ΕΑΜ πήγε με τον ΕΔΕΣ. Ήταν μεγάλη ομάδα, γύριζε και ο Βελουχιώτης εκεί πέρα. Ο Βελουχιώτης είναι μια προσωπικότητα ευιώθη. Ως στρατιωτικό μυαλό είναι εξαιρετικός. Είναι και δεν είναι στρατιωτικό. Είναι ο Διοφώνος. Μέση γεωπολιτική. Ναι, δεν έχασε καμία μάχη. Μόνο την τελευταία το καθάρισε. Δεν έχασε. Και δυστυχώς, πέρα από την άλλη μεριά, είχε μείνει και μόνος. Δεν είχε μείνει και μόνος του. Δεν τον χρησιμοποίησε. Δηλαδή στην Αθήνα, αν τον είχαν φέρει, θα έχει τελειώσει. Θα τους είχε τελειώσει τους εκκλησιούς. Δεν τον χρησιμοποίησε. Αυτό κάνει εντύπωση. Τα Δεκεμβριανά, ξέρετε, περνάω λίγο γρήγορα σε αυτό. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο να κατανοήσει. Είναι εξέγερση του ΚΚ με εφεδρικούς. Είναι το ένας Ελλάς περίεργος εφεδρικός. Οι μεγάλες μονάδες μένουν εκτός.
εκτός. Και κοιτάνε. Το παιχνίδι παίζεται εδώ και με άτομα τα οποία δεν έχουν επαρκή οπλισμό. Και χάνουνε, και αφού χάσουνε, δεδομένο που τους λένε και οι Ρώσοι χάνετε, κατά τη διάρκεια των Δεκεμβριανών η Πράβλα δεν έγραφε ούτε μία γραμμή δεν υπήρχαν για την Πράβλα. Το Στάλιν τα είχε χωρίσει με τον Τζόρτσι. Και αυτοί συνεχίσαν, δεν έχει σφαζώσει. Και το. Τη Γιάλτα εννοεί. Όχι, πριν τη Γιάλτα. Ήταν και πριν τη Γιάλτα. Πριν τη Γιάλτα. Και αυτό είναι το Δεκέμβριο το 2044, τώρα πλησιάζει η επέτειος, 3 Δεκεμβρίου, και μάλιστα μετά πήγαν στη Βάρκιζα και παραδοθήκαν. Πώς υπάρχει. Όλη η επαρχία ήταν δικιά τους. Στην επαρχία είχαν 300.000 μέλη και 80.000 στρατό. Θα μπαίναν οι Εγγλέζοι που συνεχιζόταν ο πόλεμος, άλλο στην Αθήνα. Θα μπαίναν σε μάχες με το Ελλάς σε όλη την Ελλάδα. Ήδη είχε ξεσηκωθεί όλος ο κόσμος εναντίον τους. Το Εργατικό Κόμμα στην Αγγλία, η Αμερική, δημοσιογράφοι. Τι κάνετε έτσι, πολεμάτε αυτό το λαό που ο οποίος τόσα χρόνια αγωνίστηκε και έδωσε κουβάδες αίματος εναντίον των Γερμανών και πάτε και τον πολεμάτε. Τι να λέει ο Τσόρτσιλ, να τα γυρίζει, να τα κάνει κινέζικα. Ήρθε και εδώ, Ναι, ήρθε και εδώ. Και άλλη λιθιότητα ήρθε και εδώ και μπορούσαν οι άλλοι να βρουν μια άκρη. Όχι, του λένε. Για να έρθει εδώ, τα χρειάζεται. Έχει κοιτηθεί. Και του ζητάγανε λαούς με πετραχίλια. Και την έφερε. Μα τους έλεγαν, τους είπε ο Ποπόφ, πού θα πάτε, του. Καθίστε κάτω. Δηλαδή θα μπορούσε ο Ευτήλιος να έχει σταματήσει εκεί. Θα μπορούσε ο Ευτήλιος να έχει σταματήσει εκεί, αλλά ήταν τόσο ξημένα τα πάτια, αυτό λέμε. Ερχόταν από κάτω, από τις προηγούμενες δεκαετίες, η αδελφοκτόνος, ας πούμε, σύγκρουση, και μετασχηματίζεται. Μέσα το ΚΚΕ είχε ακόμα την επαναστατική νοοτροπία. Το ΚΚ είναι μαρξιστικά-λενινιστικά κόμματα. Τότε. Τώρα εντάξει, τώρα είναι διαφορετικό. Είναι για ράτσι τώρα. Τι να κάνουμε, μπήκε στην Βουλή. Τα κομμουνιστικά κόμματα δεν μπαίνουν στην Βουλή. Σιγά. Κύριε καθηγητά, έχω ακούσει από τον ίδιο, θα το έχετε ακούσει κι εσείς, μαρτυρία του ίδιου του αείμνηστου του Μανώλη του Βλέσου, Ναι. μαζί με άλλους αντιστασιακούς που ομολογούσαν στην ΕΡΤ ότι είχαν μπει κάτω από τον υπόνομο που ήταν Μεγάλη Βρετανία και τα πετεινάζανε στον αέρα και ήταν και ο Τσόρτσιλ. Και για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα, δεν το κάνανε. Που αν τελικά γινότανε, θα είχαμε άλλη εξέλιξη της ιστορίας. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Όχι, δεν ξέρουμε. Αυτό είναι πολιτικό που λέμε. Δεν ξέρουμε. Γιατί ο Τσόρτσιλ δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Συγγνώμη γιατί. Αλλά ο Τσόρτσιλ δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Έχω διδάξει Τσόρτσιλ εδώ κάποια χρονιά και το ψάξα λίγο από εδώ και δεν ήταν για τους Εγγλέζους πολύ καλά. Δηλαδή, αν ο Τσόρτσιλ δεν είχε μείνει, τότε ο Στάλιν θα είχε την Ελλάδα. Ο Στάλιν δεν πρόκειται να έχει την Ελλάδα. Ο Στάλιν δεν θα την έφερε την Ελλάδα και να την πάρει, τι να την κάνει. Σε όλους ήταν κρίσιμη η Ελλάδα. Όχι, δεν ήταν κρίσιμη. Η Ελλάδα ήταν κρίσιμη σε χώρα ναυτική. Πέρασμα είναι η Τουρκία. Κύριε καθηγητά, εγώ έχω διαβάσει ότι ανέκαθεν στην ιστορία μας η Ελλάδα ήταν υποχείριο των Άγγλων. Και μετά μας παρέδωσαν στους Αμερικανούς. Εντάξει, αυτό το πούμε λίγο αργότερα. Κοιτάξτε, η Ελλάδα είναι χρήσιμη σε ναυτική δύναμη. Λόγω, δεν ξέρω αν το είχαμε πει την περασμένη φορά, λόγω γεωμορφολογίας, έχει πάρα πολλές ακτές, έχει μικρή, αυτό καταλαβαίνει, είναι χρήσιμη. Η Ρωσία είναι μια δύναμη που θέλει βεβαίως να κατέβει στο Αιγαίο. Αλλά σε εκείνη τη φάση η Ρωσία ήταν ευχαριστημένη να βγει από την απομόνωσή της και να ενέχει στη μισή Ευρώπη. Καρφί στο μάτι της Ρωσίας ήταν η Πολωνία. Η Πολωνία, γι' αυτό και παντού ο Στάλιν έφερε την Πολωνία. Γι' αυτό ζήτησε την Πολωνία. Το ήξερα αυτό ο Τσόρτσιλ και είπε: πάρει την Πολωνία, χώρα συμμαχική προς τη Μεγάλη Βρετανία, χώρα η οποία έκανε τους Εγγλέζους και τους Γάλλους να πούν στον πόλεμο, δηλαδή τραγικά πράγματα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε το μυαλό του. Το
την ηθική των Εγγλέζων του Τσόρτσιλ. Δεν τον ένοιαζε τίποτα. Μόνο η Αγγλία να κάνουν. Να πεθάνουν όλοι. Να, αφού και τι, όταν έλεγε με τον Ινωνό να του δώσει, να τα δώσει τα δώδεκα, να δώσει Τούρκους. Και του λέει ότι κοίταξε να δεις. Οι Τούρκοι είναι σύμπαρχοι των Γερμανών, δεν κάνουν τίποτα, ενώ οι Έλληνες έχουν καταπωθεί. Θα ξεσηκωθεί η Αμερική και ποιος θα μας ταΐσει. Γιατί στον πόλεμο οι Αμερικάνοι τους ταΐσαν. Και οι Αμερικάνοι τους δίναν όπλα. Μπορούσαν οι Εγγλές να βάλουν τους Γερμανούς. Γελάμε τώρα. Νικήσανε το Ρόμελ, ποιον, το Ρόμελ που ήταν στρατηγός 7 αστέρων. Γιατί, γιατί του είχαν δεκαπλάσιο οπλισμό τους Αμερικάνους. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ. Τι ήταν. Τι ήταν. Οι στιγνότεροι υπεριαλιστές είναι και απειλικράτες των αιώνων. Οι περίφημοι βρικόλακες των θαλασσών, το επαναλαμβάνω για το μάθουμε, οι βρικόλακες των θαλασσών, όπως τους έλεγε ο Ταλεϊράνδος. Ταλεϊράνδος, τέλος πάντων, τύπος της νύχτας. Αυτό είναι μεγάλη προσωπικότητα. Πολλούς υπηρέτησε στη ζωή του και είπε: όσο αυτοί οι βρικόλακες των θαλασσών κυκλοφορούν ελεύθεροι, η ανθρωπότητα θα στενάζει. Και ευτυχώς που τους πετάξαν στη γωνία οι Αμερικάνοι και ανέλαβαν οι Αμερικάνοι. Γεια σε τώρα. Εδώ οι Αμερικάνοι και εδώ την υγειά μας. Μην τα μεργέλαβαν. Συγγνώμη. Η Ελλάς, η οποία εδώ είναι το μότο, εισάγει λεμόνια. Η Ελλάς η οποία εισάγει λεμόνια και πορτοκάλια. Δεν εισάγει λεμόνια. Μπράβο. Και πορτοκάλια και οδοντογλυφίδες και στυλό διαρκείας. Τι άλλο, αν έχει και σπίρτα, δεν σπίρτα ακόμα είναι, θα τα βάλουμε τα μέλη. Δεν θα βάλουμε τον εαυτό της. Να είμαστε σοβαροί. Πάσχα, ξέρετε, η Ελλάδα, αυτή η εμφύλη πόλεμη, συνεχώς αυτή η σύραξη συνεχώς που πάνε μεταξύ των Ελλήνων, καταντάει ζήτημα ιατρικό. Ξεφεύγει δηλαδή από εμάς και πάρει στους γιατρούς. Ουσιαστικά είναι αυτοάνος. Είναι στρέμεντα. Ψέματα θα πούμε. Αφού να. Ερωτήσεις αγαπητοί. Σήμερα τι γίνεται με την Τουρκία και Άλλο αυτό σήμερα την Τουρκία. Στην Αίγυπτο ένα κίνημα που είχε γίνει. Του ναυτικού. Ναι, του ναυτικού θα σας πω τώρα. Είναι μέσα στον εμφύλιο πόλεμο. Τα σύρματα. Ξεσηκωθήκανε οι ναύτες και οι στρατιώτες, γιατί έρχομαι αμέσως στην Αίγυπτο. Τα ακούς Βίρο να μαθαίνεις. Στην Αίγυπτο, όταν μετά την Κρήτη, έτσι που κατακτήθηκε η Ελλάδα όλη από τους Γερμανούς και τους Ιταλούς και τους Βούλγαρους από πάνω. Και μετά, αλλά και πριν, φεύγανε πολλοί αξιωματικοί και στρατιώτες και πήγανε μέσω Τουρκίας, μέσω Μικρασίας κτλ. Στην Αίγυπτο, όπου ήταν η κυβέρνηση, αρχικά η κυβέρνηση του Βασιλιά, έτσι με τον Ζουδερό. Εκεί λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι φτιάξανε μονάδες στρατιωτικές για να πολεμήσουν με τους συμμάχους. Όταν όμως άρχισε το ΕΑΜ και τα λοιπά και οι κόντες και αυτό και ο ΕΔΕΣ και χτυπιώσανε και το ένα και το άλλο και το τρίτο, και τα είχαμε πει αυτή για την κατοχή και πήγαμε μετά στα τάγματα ασφαλείας, δηλαδή το πράγμα αγρίεψε πάρα πολύ. Και έγανε σπίτια, σφαζόντουσαν μεταξύ τους. Πολλές φορές τα τάγματα ασφαλείας και το ΕΑΜ φερώσατε τις Αλλήλους χειρότερα από ότι οι Γερμανοί. Έγινε το κάτι άλλο. Έγινε το κάτι άλλο, δεν γλίτωσε κανείς. Θέλετε να καθίσετε. Ελάτε να σας δώσω την καρέκλα. Ευχαριστώ. Καρέκλες υπάρχουν. Ευτυχώς. Λοιπόν, έρχομαι να καταλάβατε. Και ξεκίνησε ένα κίνημα το στυλ να φύγει ο Τσουδερός και να γίνει μια κυβέρνηση δημοκρατική. Δηλαδή πήγαν κάτω στην Αίγυπτο, βασιλική, μεταξική, αριστεροί και δημοκράτες. Φαντάζεστε τώρα σε ένα στρατόπεδο οι Έλληνες. Ο Στάλιν, έλεγε ο Στάλιν, τι τούτο, αυτό είναι μαχαιρό βγάλτος. Τους φοβήθηκε το μάτι μου. Ο Στάλιν, ο Ιωσήφ, έτσι μιλάμε τώρα, ο Θεός δεν σε φυλάει, τι είναι τούτο εδώ, τους φοβήθηκε το μάτι μου. Λοιπόν, πάμε καλά. Εδώ, επειδή είχαμε πρόσφατα γεγονότα, η τηλεόραση ασχολείται, να ασχολείται με την ειρήνη, ότι είναι θέμα ειρήνη, πώς να σου πω, κάνα 2 μήνες το ασχολούμαστε με την ειρήνη. Και τι έκανε στα μωρά. Έτσι, είχαμε κι άλλα. Ειρήνη. Ψέματα λέω. Είχαμε κι άλλα γεγονότα. Ναι, παρακαλώ. Είχαμε κι άλλα γεγονότα
κομματικοπολιτικής μορφής. Κόσμο απ' έξω, κόσμο από μέσα, δεν μας αφήνεται να πούμε, μπήκαμε, τραγούδινο, καλά. Έλεγε η Άλκη Ζέη, η οποία ήταν η γυναίκα του Σεβαστίκογλου, ναι. Αυτή ήταν αριστερή, Σεβαστίκογλου αριστερός, και μετά τον εμφύλιο πήγε στην Τασκένδη. Στην Τασκένδη, καλά περνάγαν, το παλεύανε, ώσπου μια μέρα, σου λέει τι θα γίνει, δεν θα ξεπουδιάσουμε. Έχει πεθάνει ο Στάλιν, ανεβαίνει ο Χρουτσόφ, γίνεται το συνέδριο κτλ. Και αρχίζει ένα ξύλο με κάτι κεντρικές επιτροπές, με κάτι ειδικές επιτροπές, με κάτι ολομέλειες, που μέχρι και σήμερα ακούγονται τα χτυπήματα. Και έλεγε η Άλκη Ζέη, το Ασκένδη είναι στο Ουσμπεκιστάν. Στην Κίνα, στην Μογγολία. Ουσμπεκ. Ναι, καλά. Του Ζαχάρε, ναι. Ήταν λέει λεωφορείο και πήγαινε με τους Ουσμπέκους μέσα. Και ήταν δύο Έλληνες. Εγώ ήταν ένας Έλληνας μέσα. Σταμάταγε στη στάση και μπαίναν δύο Έλληνες μέσα, γεμάτος Ουσμπέκους και Έλληνες. Τον εμπουτάγανε, βγαίναν έξω και τον αρχίζανε στο ξύλο. Δηλαδή μιλάμε να πλακώνονται κανονικά και να κοιτάνε οι Ουσμπέκοι, οι οποίοι ήταν η στρατιά του Τζεγκισκάν οι Ουσμπέκοι, και να τρίνουν τα μάτια τους άλλους. Αυτό είναι το έθνος. Έτσι. Να το χαιρόμαστε. Ο κύριος κάτι ρωτούσε. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Μια απορία που έχω. Οι Γερμανοί πήγανε από την Αθήνα, νομίζω το 1944. Ναι, τον Οκτώβριο. Τον Οκτώβριο του 1944. Την 28η Οκτωβρίου του 1940 πήγανε οι Γερμανοί, οι Ιταλοί. Οι Γερμανοί δεν είχαν εδώ. Ερώτημα. Γιατί γιορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου και δεν γιορτάζουμε το 40? Το είπατε? Καθίστε να το απαντήσω του ανθρώπου. Ναι, το γιορτάζουμε. Είμαστε ο μόνος λαός που γιορτάζουμε την έναρξη του πολέμου και όχι τη λήξη. Ναι, διότι η λήξη του πολέμου για μας εδώ στην Ελλάδα είχε τραγικές συνέπειες και συνεχιζόταν ο εμφύλιος και πιο άγριος. 28 Οκτωβρίου είναι που είπαμε, ας πούμε, γιορτάζουμε γιατί εντάξει ο ελληνικός λαός, άσχετα με το Μεταξά, ο Μεταξάς το είπε γιατί του Πανατοπή. Αλλά άσχετα ο ελληνικός λαός, τα παιδιά ανεβήκανε πάνω να αγωνιστούν για να προσπίσουν την πατρίδα. Και αυτό, όπως γράφει εδώ και ο στρατηγός Πλαστήρας, ήταν ένα μεγαλειώδες, διότι ένας φτωχός λαός, οι πιο πολλοί δεν είχαν καλή εξάρτηση, βασανιστήκαν πάρα πολύ τα βουνά εκεί πάνω. Δεν είναι ας πούμε η Γλυφάδα, ούτε η Βούλα, ούτε η Βουλιαρμένη. Εκεί είναι κόλαση. Εγώ συνάντησα πολύ παλιά ανθρώπους ηλικιωμένους που πήγαν απάνω και μου έλεγε ένας παππούς εκεί πέρα, εγώ κάτσα 4 μήνες στην κλεισούρα μου μέσα. Αν δεν ήταν αυτός χωρικός κραγωγημένος, θα είχε πεθάνει. Και σαρσενιστήκαμε και το γιορτάζουμε αυτή την έννοια. Για μένα πάντως η είσοδος της Ελλάδος στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, έστω και αν ήταν υποχρεωτική τότε με τους Ιταλούς, στη συνέχεια κατέστη ένα εγκληματικό γεγονός εις βάρος του ελληνικού λαού, διότι έπρεπε, αφού νικήσαμε τους Ιταλούς γύρω στο Δεκέμβρη κτλ. Και οι Γερμανοί το κουβεντιάζανε, να κάνουμε ανακοχή, να κάνουμε ανακοχή με τους Ιταλούς και να τελειώνει η φασαρία και να κάτσουν ουδέτεροι. Οι Εγγλέζοι όμως, οι οποίοι διευθύνουν τη χώρα, το πολιτικό προσωπικό και όποιον θέλουν, έτσι, θέλανε η Ελλάδα να μείνει στον πόλεμο, να απασχολεί εδώ 17 πόσες μεραρχίες ιταλικές, να κάνουν τη δουλειά τους αυτή δεξιά-αριστερά και αν εμείς καταστραφούμε και αν πεθάνουμε και αν σακατευτούμε, δεν τους ένοιαζε. Δεν τους ένοιαζε. Έτσι. Το θέμα είναι ότι έπρεπε να νοιάζει εμάς. Αλλά, είπαμε, το πολιτικό προσωπικό στην Ελλάδα είναι με τηλέφωνο, δυστυχώς. Άλλη ερώτηση. Ο κύριος προς τις ερωτήσεις. 4 Οκτώβρη. Ναι. 48 που ενώθηκαν τα Δωδεκάνησα με την Ελλάδα. Ναι. Τι κάτσε αυτό? 47. Στα Δωδεκάνησα από το 1912, μετά τον Ιταλοτουρκικό πόλεμο του 1911 στη Λιβύη, ιτήθηκαν οι Τούρκοι, το Μακιάρτο κρατήρα των Δεδομένων 1911-12 και τα Δωδεκάνησα περάσαν σε Ιταλική κατοχή. Δηλαδή όλα τα Δωδεκάνησα από το 12 έως το 47 ήταν υπό Ιταλική κατοχή. Όταν όμως τελείωσε ο πόλεμος, υπήρχε ένα ειδικό καθεστώς με την Ιταλία. Η Ιταλία με τον Μουσολίνι μπήκε στον πόλεμο με τους Γερμανούς.
Το 1943 είχαν μπει οι Γερμανοί και πιάσανε τους Ιταλούς. Και μείνανε μέχρι και το 1945. Μέχρι το 1945. Μέχρι τις 9 Μαΐου που έγινε η συνθηκολόγηση και τα υπόλοιπα. Γιατί έτσι, σαφώς. Οι Ιταλοί μέχρι το Σεπτέμβριο του 1943 ήταν σύμμαχοι των Γερμανών. Το Σεπτέμβριο του 1943 σταματήσαν να είναι σύμμαχοι των Γερμανών. Ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο παραδοθήκαν στους συμμάχους. Συνθηκολογήσαν. Οπότε η Ιταλία περνάει στο άλλο στρατόπεδο. Ακόμα δεν έχουν ξεκαθαριστεί τα πράγματα γιατί ο Μουσολίνι κρύβεται, έχει κάνει τη δημοκρατία του Σάλου απάνω, ο Σκορτσένι τον έχει βοηθήσει κτλ. Είναι μια περίεργη ιστορία. Αλλά η Ιταλία, όταν λοιπόν τελείωσε ο πόλεμος, η Ιταλία τι ήταν? Ήταν σύμμαχος ή ήταν με τον άξονα? Θεωρείται συμμαχική χώρα, αφού πλέον είχε παραδοθεί στους συμμάχους, έτσι είχε φύγει από τον πόλεμο. Και ετέθη το θέμα στο Παρίσι και το 1945 με τις αποζημιώσεις και το 1946 με τη συνθήκη των Παρισίων. Τι θα γίνουν τα 12,5 τα σύνορα της Ελλάδας με τη Βουλγαρία και η Βόρεια Epírus. Λέγεται ο Στάλιν επέμενε να δοθούν στην Ελλάδα και όχι στην Τουρκία. Ναι, το έχουμε πει αυτό. Σαφώς ο Στάλιν. Υπάρχει όμως κάτι άλλο. Όσον αφορά τη Βουλγαρία, υπάρχει επίσης ένα πρόβλημα. Διότι η Βουλγαρία δεν ήταν κατακτημένη από το Χίτλερ, ήταν σύμμαχος του. Και ως σύμμαχος των Γερμανών, όταν μπήκαν οι Γερμανοί και μας νικήσαν, μπήκαν και οι Βούλγαροι και πιάσαν τη Θράκη και την Ανατολική Μακεδονία. Ναι. Πλην 1-2 μήνες πριν τελειώσει ο πόλεμος, έτσι, όχι λιγότερο και όχι περισσότερο, αλλάζει το καθεστώς στη Βουλγαρία, φεύγει, πεθαίνει ο Μπόρις, το 1943 και Γεύγος, φεύγει το καθεστώς το φιλογερμανικό και έρχεται καθεστώς φιλορωσικό. Και η Βουλγαρία, στα τέλη του 1944 και μετά, γίνεται σύμμαχος των συμμάχων, των Ρώσων. Συνεχίζει όμως να κατέχει την Ανατολική Μακεδονία και να βγαίνει στο Αιγαίο. Στις συζητήσεις που γίνονται στο Παρίσι, τίθεται θέμα αποζημίωσης της Ελλάδος από τους Βούλγαρους, γιατί έχουν κάνει καταστροφές. Όπως επίσης και η Ελλάδα ζητάει να επεκταθούν τα ελληνικά σύνορα σε βάρος της Βουλγαρίας, κάπου 35 μίλια μέσα. Στο θέμα όμως του αν πρέπει η Βουλγαρία να φύγει ή όχι, δημιουργούνται διάφορες σκηνές περίεργες. Τότε η Ιουγκοσλαβία και η Ουκρανία επιμένουν η Βουλγαρία να παραμείνει στη Μακεδονία και να της δοθεί η παραλία της Ανατολικής Μακεδονίας. Η Ουκρανία εκείνη την εποχή, ενώ είναι χώρα η οποία ανήκει στη Σοβιετική Ένωση, λειτουργεί στα διπλωματικά φόρα ανεξάρτητα. Και έχει λόγο σε πολλά, όπως έχει λόγο και στις ψηφοφορίες που γίνανε για τη Βόρεια Ήπειρο. Παραλαμβάνω, η Ελλάδα ζητούσε και τη Βόρεια Ήπειρο και αντιδρούσαν τόσο οι Εγγλέζοι όσο και οι Ρώσοι. Και δεν δόθηκε ποτέ. Υπάρχει αυτό το πρόβλημα το οποίο και είχε δημιουργηθεί και διάφορα. Δεν χρειάζεται να μπούμε τόσο σε λεπτομέρειες. Αυτή είναι λοιπόν η πραγματικότητα και ακόμα χειρότερη είναι η πραγματικότητα όταν στη συνδιάσκεψη των Παρισίων το 1945 για τις αποζημιώσεις, το μέγιστο μέρος των αποζημιώσεων που μπορούσε να δώσει η Γερμανία, οι σύμμαχοι ζητούσαν 10 φορές περισσότερο που δεν μπορούσε να τα δώσει, το πήραν οι μεγάλες χώρες. Η Ελλάδα πήρε ψίχου. Πήρε ψίχου, δηλαδή. Έτσι. Δεν της δώσαν αποζημίωση, ελάχιστη, η οποία δεν την βοήθησε. Γι' αυτό και ζούσε με την ενίσχυση της UNRWA, η οποία είναι μια επιτροπή που έστελνε τρόφιμα κυρίως στην Ελλάδα και ρούχα, η UNRWA. Η Ελλάδα άρχισε να δέχεται σημαντική βοήθεια οικονομική, αλλά και υλική και τεχνολογική, με το σχέδιο Marshall, το οποίο ουσιαστικά έρχεται στην Ελλάδα μετά το 1947-1948. Υπάρχουν και διάφορες εργασίες του ΣΒΙΚΑ, και άλλων συναδέλφων που είναι πολύ σημαντικές. Τότε έρχονται πάρα πολλά χρήματα στην Ελλάδα, έρχεται σημαντική βοήθεια, η οποία όμως δεν πάει εκεί που πρέπει. Κατασπαταλήθηκε δεξιά και αριστερά. Και μετά το 50 που αρχίζει ο πόλεμος της Κορέας, βλέπετε ο ψυχρός πόλεμος έχει ξεκινήσει, μετά το 50 και πιάνει ο ψυχρός πόλεμος
της Χερσονήσους, όλης αυτής της περιοχής. Ξεκινάει από την Ελλάδα που είναι Χερσόνησος, θα μεταφερθεί στην άλλη άκρη, στην Κορέα. Έτσι, αγαπητοί φίλοι, δηλαδή, εδώ τα πράγματα είναι πρακτικά. Η Ελλάδα θα μπει σε ένα παιχνίδι το οποίο θα οδηγήσει στον εμφύλιο πόλεμο, διότι από το 1945 και μετά υποτίθεται ότι πρέπει να γίνουν εκλογές. Αυτό ξεκίναγε από το 1936. Από το 1936 στο 1946 δεν έχουμε εκλογές στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν θεσμοί, κανένας θεσμός. Μέσα στην κατοχή, εκεί στην Καζέρτα, στο Λίβανο και στην Καζέρτα, φτιάχνουν μια κυβέρνηση με αρχικό του Παπανδρέου. Εμφανίζεται δηλαδή ως προσωπικότητα στηριγμένη στους Εγγλέζους. Ο γέρος ο Παπανδρέου, ο οποίος είναι σφόδραδη κομμουνιστής, και στη συνέχεια μετά τα Δεκεμβριανά φεύγει και έρχεται ο Πλαστήρας, ο οποίος έχει έρθει από τη Γαλλία, έχει έρθει και στην Βάρκηζα, να αναλάβει αυτός πρωθυπουργός. Ο Πλαστήρας βέβαια είναι μεγάλος σε ηλικία, είναι κεντρός, είναι ευαγγελικός, ο άνθρωπος είναι σημαντικός, διότι πήγε και πολέμησε στην Ουκρανία, στα νιάτα του, και εκεί οι βορειάδες εκεί και τα λοιπά τον επερνά, τον τζακίσανε, πήγε στην Μικρασία και είδε και τι δεν είδε, και ήταν, πώς το λένε, ήταν αυτό, αλλά ήταν μαχητής, ήταν πολεμιστής. Επειδή δεν έκανε τη δουλειά των Εγγλέζων, υπήρχε τότε μια εφημερίδα, η οποία ήταν ακροδεξιά κατά κάποιο τρόπο και τη διάβαζε και η μεγαλοαστική τάξη, το ελληνικό αίμα. Το ελληνικό αίμα το εξέδιδε ο Βοβολίνης, ο οποίος είχε εκδώσει και ένα... Ναι, και ο αδελφός του. Και έχουν εκδώσει και ένα μεγάλο λεξικό βιογραφικό προσωπικό του, πολύ ενδιαφέρον, ο οποίος έφερε αυτή την επιστολή του Πλαστήρα στη δημοσιότητα. Δεν την ξέρανε οι Εγγλέζοι, την είχαν οι Εγγλέζοι, του τις δώσαν. Δεν να τον διώξουν οι Εγγλέζοι τον Πλαστήρα. Αυτό που σας διάβασα και κάτι άλλο. Και πέσανε όλοι απάνω του ότι ο Πλαστήρας δεν είναι πατριώτης, ο Πλαστήρας. Είναι οι άλλοι. Γι' αυτό, διότι ήθελε συνδικολόγηση με τους Γερμανούς και ο μαμού κτλ. Και τον πήρανε φαλάκι τον άνθρωπο, ξανά είναι πρωθυπουργός μετά. Εν πάση περιπτώσει, έστειλε το μπουστάκι. Ξανά είναι πρωθυπουργός, ο άνθρωπος παραιτήθηκε. Μαύρος Καβαλάς, Σαϊτάν Καβαλά. Σαϊτάν Ασκιά, Σαϊτάν Καβαλά. Στην οπισθοχώρηση, τότε που άλλα πράγματα παραδεινόντουσαν, άλλα διαλυόντουσαν, ρωτάγανε τον πού είναι ο Πλαστήρας, δεν τον είδαν. Ρε, πού είναι ο Πλαστήρας, δεν τον είδαν. Δεν μπορούσαν να το βρουν τον Πλαστήρα, ο οποίος συνέχισε. Βάση περιπτώσει, εγώ είμαι θαυμαστής του. Και είχα μια πολύ ωραία φωτογραφία που ήταν πάνω στο άλογο με τους τσολιάδες, που την έβαλα, την έχασα. Να πάω να τη ζητήσω να την αγοράσω μάτια. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, και αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, πώς θα συνέλθει η Ελλάδα. Και η Ελλάδα δεν συνέλθει. Πάμε λοιπόν σε εκλογές. Στόχος των Εγγλέζων είναι να κάνουν εκλογές και στη συνέχεια να φέρουν τον Βασίλειο με δημοψήφισμα. Έχει κολλήσει ο Τσότσι. Μάλιστα, και είπατε για τον Τσότσι, εκεί που γινόντουσαν συνομιλίες με τους Εγγλέζους και τους μεγάλους για να πάρει η Ελλάδα αποζημίωση, οι μικρές χώρες πηγαίναν και ζητούσαν έτσι κάτι. Πήγαμε λοιπόν εμείς ο Σπαρούνης και πάει, και ο Βαρβαρέσος κατέβηκε και λέει, μα γιατί δεν μας βοηθάτε μαζί, δεν μας δίνετε κάποιο ποσό μεγαλύτερο, ενώ ο Τσότσιλ είχε μιλήσει καλά για μας, που είχε πει όχι οι Έλληνες σαν ήρωες, είναι καλά. Και τους απαντάνε οι Εγγλέζοι, ξέρετε σε πόσους λαούς το έχει πει αυτό ο Τσότσιλ? Σε 500. Αν σε κάτι που θα του δίναμε λεφτά, θα το είχαμε κλείσει. Είναι ιστορικό αυτό. Και εκεί μας δίνετε τα δωδεκάνησα. Τα δωδεκάνησα μας τα δώσανε μετά τη συνθήκη των Παρισίων, έτσι αποφασίστηκε να πάρουν το δωδεκάνησα. Έπρεπε να πάρουν ελληνικά νησιά. Τα ζητούσε και η Τουρκία βέβαια. Εκεί την εποχή η Τουρκία είχε άλλα και σάτια. Έπρεπε να την εμφανίσουν οι Εγγλέζοι και οι Αμερικάνοι ότι ήταν δημοκρατική χώρα και ότι έλαβε μέρος στον πόλεμο. Ενώ είχε συνεργαστεί με τους Γερμανούς. Όπως το λέτε, εδώ γελάμε. Τι έγινε λοιπόν? Στη Γιάλτα το Φλεβάρι είπανε όποια χώρα, νομίζω μέχρι τέλη Φεβρουαρίου, δεν κηρύξει τον πόλεμο, εκτός από αυτές που πολεμήσανε εναντίον των Γερμανών, αυτή τη χώρα δεν θα τη βάλουν στον ΟΗΕ. Γιατί εκείνη την εποχή ο Ρούσβελτ έφτιαχνε τον ΟΗΕ στη Νέα Υόρκη. Μεγάλη υπόθεση. Πέσανε απάνω μονίδι λοιπόν οι Εγγλέζοι τους Τούρκους, ρε παιδιά,
κηρύχθηκε του στον πόλεμο. Και το Φλεβάρι του 45, Αύγουστο, τότε γελάμε, κηρύσσει η Τουρκία τον πόλεμο στη Γερμανία. Που 2-3 χρόνια πριν τους φόρτωνε από πρώτες ύλες και τα λοιπά, εδώ, όταν μπήκαν οι Ναζί στη Ρωσία, στη Σοβιετική Ένωση, προσκαλέσανε τους Τούρκους στρατηγούς να έρθουν μαζί για να δούνε πως αφού προβλεπόταν η Βέρμαχτ να διαλύσει τη Σοβιετική Ένωση, όλες τις χώρες κάτω, τα ΞΕΑΝ, έτσι, οι Κάζαξ και τα λοιπά, που είναι τουρκόφωνες, να τις πάρει η Τουρκία. Να κάνει μπάσιμο εκεί η Τουρκία. Δηλαδή μιλάμε τρέλες. Αυτά τα έδωσε τα άλλη και του γύρισε στο μάτι. Μέχρι τότε καλά αυτά. Όταν τα άλλα του γύρισε στο μάτι. Και λέει στους Αμερικάνους του 45, αυτό τι πράγμα είναι η Τουρκία, τους λέει. Μα τι κατάλαβα, τι τούτο. Πρώτα, επειδή ο Λένιν είχε το μυαλό του, τους έδωσε την Αρμενία, τους έδωσε το μισό Κάφκασο, τα πάρουν. Και θέλω επίσης τα στενά, να μπαίνω στα στενά και εγώ ωραία και ωραία. Τρελαθήκαν οι Αμερικάνοι, πάθαν οι Τούρκοι. Σου είπε, θα κατέβει αυτός, ο στρατός, 8 εκατομμύρια στρατός. Ήταν πενιά, χάος, δεν έπαιξε και ήταν εξοπλισμένος. Και πέσαν απάνω, σώστε μας, αμάν, σώστε μας. Και τους είπαν οι Αμερικάνοι να σας σώσουμε, παιδιά, οι Εγγλέζοι πρώτοι. Αλλά πρέπει να αποδείξετε στον κόσμο. Κατάλαβες, κηρύξατε στον πόλεμο στους Γερμανούς και βρήκατε ένα Γερμανό που πέρναγε έτσι τουρίστα και τον εδίρατε και κάνατε να μαντήσετε. Μπράβο. Αλλά πρέπει να αποδείξετε επίσης ότι είστε δημοκρατική χώρα. Θα μπείτε στον που είναι δημοκρατικές χώρες. Εντάξει, η Ρωσία έχει σέμα. Οι άλλες χώρες θα μπείτε στον ευρωπαϊκό, στην ευρωπαϊκή χώρα, έτσι. Και πρέπει λοιπόν να δείξετε ότι είστε δημοκρατική χώρα. Η Τουρκία από Κεμάλ εποχής, ένα κράτος, ένα κόμμα, ένας αρχηγός, ένα εγώ. Τίποτα άλλο. Ένα κόμμα. Κάτι άλλο σιωπή. Και τότε υποχρεώθηκε ο Ινωνού να πάρει ένα κομμάτι, σαν τον Αδάμ, έτσι, ένα κομμάτι από το κόμμα το ρεπουμπλικανικό του Κεμάλ και να κάνει το δημοκρατικό κόμμα, που ήταν του Μεντερές μετά. Και είπαν τι βλέπετε, δημοκρατική χώρα είμαστε. Έχουμε κι άλλο κόμμα. Και γελάνε όλοι αυτό. Αλλά παραλαμβάνω, το αποτέλεσμα είναι αυτό που λέμε. Η Τουρκία πολύ έξυπνα έμεινε έξω από τον πόλεμο, γλίτωσε τις συμφορές, την αφήσαν έξω, γλίτωσε τις συμφορές και μια χαρά. Εμείς συνεχίσαμε τον πόλεμο άλλα 10 χρόνια. Η μόνη χώρα του δυτικού κόσμου, ας το πούμε της Ευρώπης, η οποία μετά τον πόλεμο είχε άλλα 6 χρόνια πόλεμο, ήταν η Ελλάδα. Έτσι κατά τύχη. Το Βετήλιο. Όπως θέλετε. Ερωτήσεις αγαπητοί. Ο κύριος. Θέλω να ρωτήσω κάτι για τα Δεκεμβριανά, γιατί στην προηγούμενη διάλεξη απουσίαζα και δεν ξέρω αν το φύσατε το θέμα. Πώς κρίνεται τη στάση του ΚΟΕ κατά τα Δεκεμβριανά, τη στιγμή που έγινε η συγκέντρωση στο Σύνταγμα, τους κατακριουργήσανε τους αντιστασιακούς, ήταν ανασφαλίτες μαζί με τους Άγγλους και την ίδια στιγμή ο Ελλάς ήταν στα περίχωρα της Αθήνας οπλισμένος και ετοιμοπόλεμος. Γιατί το ΚΚΕ, βέβαια λέει το πρόσημα ότι για να μην γίνει αιματοκύλιστο, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Όχι. Κοιτάξτε, πρώτα το χτύπημα στην διαδήλωση στη Μεγάλη έγινε έξω από τη Βουλή και έγινε από την αστυνομία. Μάλιστα υπάρχει συζήτηση που λέει ο Εύερτ, ο παπάς αυτού, ήταν διοικητής της αστυνομίας, που λέει να ρίξουμε στο ψαχνό, ρίχτε στο ψαχνό. Ίσως είναι και δάκτυλος εκκλήσεως. Από την άλλη, ξεκίνησε αυτό που ξεκίνησε. Υπήρχε ένα σχέδιο δηλαδή. Ο Ιωαννίδης το λέει. Σε άλλους Ιωαννίδης, αυτοί δικούσαν το. Υπήρχε ένα σχέδιο, οι εφεδρικές δυνάμεις μέσα στην πόλη κτλ. Λίγο ενισχυμένες απ' έξω να κάνουν αυτό που κάνουν. Και δεν μπορέσανε να επικρατήσουν διότι αφήσαν τους Εγγλέζους να έρθουν στην Ελλάδα, να φτάσουν στον Πειραιά, να κατέβουν στα αεροδρόμια κτλ. Ηρίστο είναι παρόλο ότι όταν μας απειλούσε η Γερμανία, έστειλαν οι Εγγλέζοι 45.000 στρατό δεύτερης κατηγορίας. Για τα Δεκεμβριανά έστειλε η Αγγλία, έστειλε ο Τσόρτσιλ 70.000 στρατό. Τους πήρε από το μέτωπο της Ιταλίας που γινόντουσαν μάχες, εκλεκτό στρατό, αριστοτιστές κτλ.
κοκκινοσκούφες και αυτό, και αμπιακά στρατεύματα, για να πάρει την Αθήνα. Γιατί τότε αυτό είχε δύναμη γύρω-γύρω, είχε υποσχεθεί ότι δεν θα έπαιρνε στην Αθήνα. Από εκεί πέρα, αφού ξεκίνησε αυτό το πράγμα, ή έπρεπε να το σταματήσει, ή έπρεπε να το ολοκληρώσει. Να το κληρώσει σωστά. Δηλαδή να κατεβάσει 3-4 μεραρχίες και το Βελουχιώτη να τελειώνει. Αν το έκανε αυτό, θα ήταν τα πράγματα διαφορετικά. Δεν το κάνει. Γιατί υπάρχει μια μαρτυρία ενός Γάλλου συγγραφέα που λέει γιατί άλλο Ελλάς και άλλο Κουκουέ. Ο Ελλάς ήταν στρατιωτική δύναμη η οποία κυρίως διευθυνόταν από αξιωματικούς κεντρώους, φιλελεύθερους, απότακτους του 35. Ο Σαράφης, ο Μπακυρτζής, όλοι αυτοί ήταν, και άλλοι πολλοί, ήταν αξιωματικοί, λοχαγοί, ταγματάρχες, απότακτοι βενζελικοί, που επειδή τους πέταξε στη γωνία ο Μεταξάς και ο Βασιλιάς και η Βασιλική, πήγαν από την πίκρα τους και τα στο ΕΑΜ και τους πήραν. Σε αυτούς όμως δεν είχε εμπιστοσύνη το ΚΚ. Δεν είχε εμπιστοσύνη. Το ΚΚ ήθελε εκείνη τη στιγμή, ξεγυμνωμένο, να κάνει αυτό τι έκανε και την πάτησε. Αυτό ήταν το δράμα. Δεν φώναξε, δηλαδή, αντί να φωνάξει, δεν συμφωνώ ή διαφωνώ. Σας λέω τακτική τώρα, μιλάμε λογικά. Αντί να φωνάξει τις μεραρχίες να μπουν μέσα να τελειώνουμε, θα τους κάνει. Ό,τι έκανε ο Τίτο. Ο Τίτο αυτό δεν έκανε. Ο Τίτο είχε και Εγγλέζους και Σοβιετικούς. Και τους έδιωξε όλους. Τους είπε, βέβαια, ήταν πιο μεγάλη χώρα η Ιουγκοσλαβία, ήταν άλλες δυνατότητες, αλλά η τακτική ήταν πολύ πιο έξυπνη. Γιατί ήταν έξυπνος. Αυτοί εδώ, Σιάτος και τα λοιπά, ούτε ξέραν τι θέλουν. Και μπήκαν σε αυτό το παιχνίδι, βεβαίως, το οποίο δεν υπήρχε λόγος. Γιατί γίνανε έκτροπα, μπήκαν στα σπίτια μέσα, εκτελέσαν ανθρώπους, βάλανε δικαστήριο, λαϊκό δικαστήριο στην πλατεία Κολιάτσου. Εντάξει, υπήρχε και όλος ο πόνος και το μίσος που είχε προηγηθεί 1-2 χρόνια με τις γειτονιές, τα μπλόκα, τους ταγματασφαλίτες, τους τοσύλλογους, τους χίτες, το κάτι άλλο. Οπότε σε αυτή την περίπτωση δεν ενεργόταν τίποτα. Διότι οι πιτσιρικάδες 17-18 χρονών είχαν οπλιστεί και κάναν τις θέλανε. Και πήγαιναν σε ένα σπίτι και λέει, εσύ τι είσαι, μπα, εσύ τι είσαι, μπου. Να σας λέω το οικογενειακό ιστορικό, η μητέρα μου συγχωρεμένη και με τους γονείς της, καθόταν κάπου στα κάτω πατήσια, στον Ογοκύριο. Και μπαίνανε μέσα τότε οι αντάρτες, μπαίνανε μέσα από τείχο-τείχο. Και σπάνε τον τοίχο και τους λέει ο παππούς μου, ρε παιδιά, αυτή και το στήσαν να τον σκοτώσουν. Και τη γλίτωσε γιατί. Γιατί ο αρχιαντάρτης, ηλικίας 19 χρονών, και έκανε δωρεάν μαθήματα γαλλικών μαμά. Και ο άνθρωπος το εξέτεινε και λέει, παιδιά, σταματήστε. Και σωθείτε. Η μαμά σας ήταν καλύτερα. Ναι. Και το αστείο ποιο είναι ότι θυμάμαι, βγήκα λέει στον δρόμο και πέρασε σφαίρα πάνω μου έτσι. Γιατί καθόσατε διάφοροι ελεύθεροι σκοπευτές και πέσανε. Όπου πάνω το χτυπάγανε. Δεν ξέρεις τι ήταν αυτό. Επίσης, στοιχεία αλήτες. Στοιχεία της νύχτας. Είχαν οπλιστεί και λέγανε και εμείς είμαστε. Τι είσαστε. Δεν ελεγχόταν η κατάσταση. Είχε ξεφύγει. Είχε χωριστεί Αθήνα σε τομείς με οδοφράγματα, με έτσι κι αλλιώς καλλιώτικα. Και πλακώσαν οι Εγγλέζοι με τα τάγκς και άρχισαν να τους ανατρέπουν. Χτυπηθήκαν στο Μακρυγιάννη, στο Γυροκομείο, στην Κηφισιά, στη Φιλοδέλη, το κάτι άλλο. Δεν έχουμε το χρόνο να εξιστορήσουμε τι έγινε. Γεγονός είναι πάντως ότι όλο το εμφύλιο μίσος, το φοβερό, το οποίο είχε μετακριθεί από τα βουνά, από τις παιδιάδες, είχε μετακριθεί στην Αθήνα μέσα. Ξέρετε πω, της Κοκκινιάς στον μπλόκο, στον Τρογούτη. 70 νεκρούς είχε στον μπλόκο. Μόνο, μιλάμε το κάτι άλλο. Πώς το λένε, το άλλο της Καλογρέζας. Δεν υπήρχε. Ο άλλος με την κουκούλα που βγαίνει. Έγινε με την κουκούλα. Αυτά δεν έχουν ξαναγίνει. Να φέρει τον κόσμο και ο άλλος με την κουκούλα και να λέει μαυραπολίτες που ζούσαν με κλειδάτσα και άλλοι πεθαίνανε. Η όπλα που σκότωνε όποιον ήθελε ξεκαθάριζε τους λογαριασμούς. Την Παπαδάκη, ποιος την έφαγε. Ο Βεάκης και δύο-τρεις άλλοι, ο οποίος πήγε να κρυφτεί μετά. Τσαχανέας, εντάξει τώρα δεν κάνει τα λέμε αυτά, αλλά έτσι είναι. Τα γράφει και ο Λευτέρης, ο Ελευθερίου, ο Μάνος Ελευθερίου, συγγνώμη, ναι, είπα Λευτέρης, ο Μάνος Ελευθερίου τα γράφει αυτά στο βιβλίο του. Και αυτά η γυναίκα που πέθανε 2 φορές, νομίζω και αυτό έκανε. Ναι, που τα γράφει τα πράγματα. Γίνανε δίκαια μετά μεταξύ τους, στην Ούλεν εκεί τους καθαρίζανε, δηλαδή μιλάμε. Δεν μπορεί να βρεις λογική σε αυτό το πόλεμο. Δηλαδή το πάθος έχει ξεφύγει. Και οι Εγγλέζοι χορεύουν. Αυτό θέλουν οι Εγγλέζοι.
Οι Εγγλέζοι αυτό θέλουν. Εκεί είναι εκεί ευχαριστιόνται. Τι να κάνουμε οι Εγγλέζοι, γιατί έτυχε αυτοί να μας κυβερνάνε. Παρακαλώ να πάτε στο καλό. Έτσι αγαπητοί φίλοι, μετά την Εγγλέζικη κυβέρνηση, έρχομαι. Έρχεται μια ελληνική.